Για το πλάνο ένα λίγο. Δεν τραβάς, Λοιπόν, παιδιά, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε όλους που βρίσκεστε εδώ. Είναι το τρίτο σερί σεμινάριο που διοργανώνει με πρωτοβουλία της ΠΑΣ Πανεπιστημίου Πειραιά στα πλαίσια των συνδικαλιστικών δραστηριοτήτων. Αξίζει να αναφέρουμε ορισμένα πράγματα, κάνοντας μια παρένθεση πριν ξεκινήσει το σεμινάριο. Τα σεμινάρια δεν τα κάνουμε με πρόσχημα το να δώσουμε μια πολιτική κατεύθυνση ή μια δικιά μας νοοτροπία προς τον κόσμο και τους φοιτητές του Πανεπιστημίου. Σε αυτή τη θετική και πολιτική παράταξη, εμένουμε στην άποψη ότι κάθε άνθρωπος, κάθε νέος άνθρωπος, ο οποίος δείχνει ενδιαφέρον για τα κοινά, για την επιστήμη, που όλοι εδώ πέρα ασπαζόμαστε και ενημερωνόμαστε, όπως και έχει και πολιτική άποψη δικιά του, θα πρέπει να είναι ανοιχτός και να ακούει όλες τις διαφορετικές απόψεις. Έτσι, πήραμε και τη σημερινή πρωτοβουλία να διοργανώσουμε το σημερινό σεμινάριο για να ακουστούν δύο τελείως διαφορετικές απόψεις από τις συνηθισμένες που ακούγονται, με αφορμή την κρίση, τα προβλήματα που υπάρχουν και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, ώστε να μπορεί και ο κόσμος να ενημερωθεί για κάτι διαφορετικό. Φέραμε λοιπόν δύο εξαίρετους ομιλητές, τον κύριο Παναγιώτη Γεννηματά, πρώην Αντιπρόεδρο της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, και αναμένουμε και τον κύριο Δημήτρη Καζάκη, οικονομολόγο, αναλυτή και ιδρυτή του ΕΠΑ. Η σημερινή πρωτοβουλία λοιπόν γίνεται ώστε να ακουστεί μια διαφορετική αντιμετώπιση της κρίσης που να παρέχει για τεκμηρίωση είτε προς υπεράσπιση αυτών που ήδη πιστεύουμε, είτε απολογιστικά και τη διαφοροποίησή μας. Σαν ΠΑΣ, κρατάμε τους ιστορικούς δεσμούς με τον πολιτικό μας φορέα, από εκεί και πέρα όμως μέσα από την πολιτική και οργανωτική μας αυτονομία και τον παρεμβατικό μας ρόλο και χαρακτήρα, αναπτύσσουμε νέα ζητήματα που αφορούν τη νέα γενιά και δεν περιορίζονται αποκλειστικά μέσα στους τύπους ενός πανεπιστημίου. Προτείνουμε λύσεις, παρεμβαίνουμε και παλεύουμε για την καλύτερη αντιμετώπιση των προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε σαν νέοι άνθρωποι και φοιτητές για ένα καλύτερο πανεπιστήμιο και μια καλύτερη κοινωνία για τη γενιά μας. Ορισμένες φετινές καινούριες πρωτοβουλίες και καινοτομίες όσον αφορά την ηλεκτρονική ενημέρωση και επικοινωνία, να τις προβάλλουμε σε όλους σας ώστε να μπορείτε να ενημερωθείτε προς όφελός σας στα πλαίσια των φοιτητικών και ακαδημαϊκών δραστηριοτήτων. Έχουμε λοιπόν τη νέα ιστοσελίδα που περιέχει τις ανακοινώσεις του Πανεπιστημίου Πειραιά, τις ανακοινώσεις της ΠΑΣ, έχει link για την ηλεκτρονική βιβλιοθήκη ώστε να έχετε όλη πρόσβαση σε θέματα και σημειώσεις, έχει το Web TV και το Web Radio και χρήσιμα links για όλους τους φοιτητές όπως το Εύδοξος, το Student CDP, η Δίωδος και ούτω καθεξής. Συγκεκριμένα, αναφερόμαστε στο Web TV της ΠΑΣ, το οποίο προβάλλει κάποια αφιερώματα, όπως είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα με αφορμή την επέτειο από τη δολοφονία του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου ή παλαιότερα με αφορμή την επέτειο της εξέγερσης του Πολυτεχνείου και διάφορα σεμινάρια όπως το σημερινό, το οποίο θα προβληθεί τις επόμενες μέρες στο Web TV. Έχουμε επίσης το Web Radio, στο οποίο γίνονται επίσης ορισμένα αφιερώματα και εκπομπές από μέλη και μη της ΠΑΣ με ενημερωτικό και ψυχαγωγικό χαρακτήρα. Και τέλος, φτάνουμε στο πιο ανατρεπτική καινοτομία μας, στην ηλεκτρονική βιβλιοθήκη, στην οποία, δεδομένου και των προβλήματος που αντιμετωπίζουμε πλέον με τα συγγράμματα, με την περικοπή των συγγραμμάτων και το υποχρεωτικό ένα σύγγραμμα που δικαιούται πλέον ο κάθε φοιτητής με τον νέο νόμο, που θα περιέχει ανακοινώσεις του τμήματος, περιγραφή και οίκων μαθημάτων, προτινόμενα θέματα, παλιά θέματα SOS και ανταλλαγή αρχείων. Τέλος, αξίζει να αναφέρουμε και το iUnify, που είναι μια νέα καινοτομία, ένα application, καινοτομία, στα πλαίσια στα οποία μπορεί ο κάθε φοιτητής μέσα από το συγκεκριμένο κινητό που διαθέτει, κυρίως για τα smartphone, να αποτελέσει δοκιμαστική εφαρμογή για κινητά, με ανακοινώσεις, με πρόσβαση των φοιτητών μέσω του κινητό τους για ανακοινώσεις της ΠΑΣ, ανακοινώσεις του Πανεπιστημίου, πρόγραμμα τμήματων, πρόσβαση στο Web Radio και άμεση σύνδεση με την ηλεκτρονική βιβλιοθήκη. Ευχαριστώ πολύ. Ας ξεκινήσουμε. Θα προχωρήσουμε απευθείας στην ομιλία, όμως θέλω να πω για ένα ευχαριστώ που παρέλειψε ο γραμματέας και στην ψυχή όλης αυτού του εγχειρήματος που επιχειρεί στον ηλεκτρονικό κόσμο
διοργάνωση και ο άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται ως υλοποιητής όλων αυτών είναι δίπλα μας, είναι ο Γιώργος Παπαδάκης. Παιδιά, καλημέρα. Σύντροφοι, συντρόφισσες, καλημέρα. Ladies and gentlemen, καλημέρα. Πώς αλλιώς θέλετε να σας προσφωνήσω. Παιδιά, δεν μπορώ να κρύψω τη χαρά μου για τη σημερινή επικοινωνία μαζί σας. Ήταν ιδιαίτερη ικανοποίηση και τιμή για μένα όταν ο φίλος Τάσος ο Πύρης μου απίφθινε αυτή την πρόσκληση και δεν ήταν δυνατόν να αρνηθώ, γιατί πρώτον ως Πειραιώτης έχω κάποιους θυσμούς με ό,τι γίνεται στον Πειραιά, εν πάση περιπτώσει. Έχω και κάποια συμβολή στην ίδρυση αυτού του Ιδρύματος από το 1981 που ήμουν σύμβουλος του τότε Πρωθυπουργού του Γεωργίου Ράλη. Μια βραχία παρένθεση στην πολιτεία της ιδιωτικής παράταξης εκείνης της εποχής, αλλά αισθάνθηκα ιδιαίτερα τιμημένος από το ότι η παράταξη που με καλούσε ήταν η δική σας, που θεωρώ ότι είναι ο κατεξοχήν κριτικός χώρος των πανεπιστημιακών σπουδών, ένας χώρος που εκφράζει έναν ευρύτερο πολιτικό χώρο που αποτελεί τη σπουδαστική έκφραση ενός πολίτικου χώρου, ενός ευρύτερου πολιτικού χώρου με πολύ μεγάλη συμβολή στην ιστορία της μεταπολίτευσης και την ελληνική ιστορία συνολικά. Για την κουτσίνα έξω. Αντίσταση που έχει, μάνα, τέλος πάντων, θα το πείσουμε. Λοιπόν, είμαι υποχρεωμένος να την κάνω αυτή την αναφορά, διότι προσπαθώ στο δημόσιο βίο μου να είμαι δίκαιος και επειδή προσπαθώ να είμαι δίκαιος, συνήθως αδικούμε. Δεν με πειράζει, το έχω συνηθίσει και είμαι έτοιμος να συνεχίσω να υφίσταμαι τις αδικίες και τις μεροληψίες του ελληνικού πολιτικού συστήματος, επειδή είναι πολύ αργά ως γάιδαρος τώρα να αλλάξω περπατησιά. Ο χώρος τον οποίο εκπροσωπείται ήταν ο χώρος ο οποίος την ευρύτερη πολιτική συνταγματική μεταρρύθμιση της μεταπολίτευσης την ενεπλούτησε με ένα κοινωνικό περιεχόμενο. Αυτή ήταν η μεγάλη συμβολή του Πασόκ της δεκαετίας του 80. Δεν μπορούμε να αγνοήσουμε ότι αυτό το μεγάλο εγχείρημα εκείνης της εποχής είχε ένα μεγάλο οικονομικό κόστος. Στη συνέχεια όμως το 1993 έγινε η μεγάλη στροφή από τον ίδιο τον ιδρυτή του κινήματος, ο οποίος συνειδητοποίησε τις αλλαγές στο παγκόσμιο σκηνικό μετά το 1989 και έδωσε μια καινούργια στροφή συνολικά στις πολιτικές εξελίξεις, δρομολογώντας την ελληνική οικονομία σε μια πορεία προσαρμογής προς την κατεύθυνση που έπαιρναν πλέον που έπαιρνε το ευρωπαϊκό γίγνεσθε. Αυτό κατέληξε στην ένταξη της χώρας στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση και στην διασφάλιση του κεκτημένου του ενιαίου ευρωπαϊκού νομίσματος. Πιστεύω ότι οι επιδόσεις του εξυγχρονιστικού Πασόκ της δεκαετίας του 90 αποτελεί ένα μεγάλο τίτλο τιμής για τον χώρο σας, διότι πιστεύω ότι η ένταξη της Ελλάδος στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση το 2000 ήταν το μεγαλύτερο γεγονός της ελληνικής ιστορίας από την Ελληνική Επανάσταση το 1821. Το μόνο γεγονός το οποίο είναι της αυτής ιστορικής σημασίας είναι η Βαλκανική πόλεμη του 12-13 που διπλασίασαν την Ελλάδα, την οδήγησαν σε μια ιστορική πλατφόρμα που της επέτρεψαν μετά να αποδειχθεί στο στοίχημα της μικρασιατικής καταστροφής. Ασφαλώς ήταν κάτι
που ξεπέρναγε τότε τις εθνικές μας δυνάμεις, το πληρώσαμε το τίμημα και συγκεντρωθήκαμε στις συγκεκριμένες διαστάσεις. Το κράτος, αυτό το βενιζελικό κράτος του 1932, δικαιώθηκε με την ένταξη στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση του 1990, την οποία την πραγματοποίησε το εξυγχρονιστικό ΠΑΣΟΚ, προμολογώντας μια διαδικασία ευρωπαϊκού εξυγχρονισμού. Ποτέ να μην το ξεχνάτε αυτό, ότι το 2000 ήταν ένα ορόσημο της ελληνικής ιστορίας που ανήκει κατά το μεγαλύτερο μέρος στην παράταξή σας. Στη συνέχεια οι εξελίξεις πήραν μία μορφή η οποία δεν ήταν η καλύτερη δυνατή και καταλήξαμε στη σημερινή βύθιση της χώρας σε ένα τέλμα από την οποία δεν ξέρουμε πώς θα εξέλθει. Οι εξελίξεις αυτές συμπαρέσυραν και το χώρο σας βεβαίως, ο οποίος σήμερα μαστίζεται από μια τεράστια κρίση ενδοστρέφειας και πολιτικών ενοχών. Κανονικά δεν έπρεπε να πολύ ενδιαφέρομαι για το τι θα γίνει. Δεν μπορώ όμως να σας κρύψω την ανησυχία μου ότι ένα έργο το οποίο χρειάστηκε 70 χρόνια για να ολοκληρωθεί, η ενοποίηση δηλαδή της κεντροαριστερής παράταξης, κινδυνεύει μέσα σε τα τελευταία 4-5 χρόνια να κατεδαφιστεί και να γυρίσουμε σε έναν υπερκατακαιρματισμό αυτού του χώρου, ο οποίος μόνος συντελεστής πολιτικής σταθερότητας και προόδου δεν θα είναι. Δυστυχώς οι εξελίξεις που συνέβησαν στο κόμμα σας μεταξύ του 2004-2007 αλλίωσαν τον εξυγχρονιστικό του χαρακτήρα, έσπασαν την πολιτική του ραχοκοκαλιά, του εστέρισαν εκείνη τη δύναμη εθνικής ευθύνης που είχε αναπτύξει στη δεκαετία του 90 και το οδήγησαν σε μία ανάληψη κρίσιμων εθνικών ευθυνών το 2009, χωρίς να διαθέτει επάρκεια φαιάς ουσίας, χωρίς να διαθέτει επάρκεια ψυχικού στέλνου και χωρίς να διαθέτει κατευθυντήριες γραμμές. Ένα μεγάλο μέρος της ευθύνης για τη σημερινή κατάσταση οφείλεται σε αυτές τις αλλοιώσεις που υπέστη ο χώρος σας μεταξύ 2004 και 2007. Τα υπόλοιπα θα τα αναλύσετε μεταξύ σας. Το 2000, παιδιά, πήγαμε στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση έχοντας επιτύχει μια σημαντική προσαρμογή της οικονομίας. Επιτύχαμε τους στόχους, τους 4 στόχους στο Μάστριχτ κατά τα 3/4. Πετύχαμε τη μείωση του ελλείμματος, τη μείωση του πληθωρισμού, τη μείωση του ισοζυγίου εξωτερικών συναλλαγών κοντά στους επιθυμητούς στόχους. Δεν έχει σημασία αυτό το οποίο ακούγεται ότι χρησιμοποιήθηκε δημιουργική λογιστική κτλ. Η δημιουργική λογιστική είναι ουχητολογιστική, έτσι. Και εν πάση περιπτώσει δεν την έχει αποκηρύξει κανένας. Και όσοι από εσάς εμβαθύνουν αργότερα στα λογιστικά θα μάθουν ότι η δουλειά της λογιστικής ακριβώς είναι να υποτάσσει τα νούμερα στη γενικότερη στοχοθεσία του επιχειρηματικού πλάνου. Εκείνο που είχε περισσότερο σημασία είναι ότι δεν δώσαμε τη δέουσα προσοχή στο 4ο κριτήριο του Μάστριχτ που ήταν η μείωση του χρέους. Η χώρα είχε φτάσει σε ένα επίπεδο χρέους γύρω στο 100% και δεν θεωρήθηκε σκόπιμο τότε να γίνουν εξαιρετικές προσπάθειες για τη μείωσή του, διότι αυτό θα αποδυνάμωνε συνολικά τις αναπτυξιακές προοπτικές και θα δημιουργούσε προβλήματα στη συνέχεια. Τότε υπήρξε μια βέβαια αφελής εκτίμηση, η οποία ισχύει και σήμερα, ότι η ανάπτυξη από μόνη της θα φαλκίδευε το ύψος του χρέους. Ακούτε και σήμερα να μιλάνε όλοι, μα κάνουμε τροχιοδρομούμε σε ένα μονόδρομο λιτότητο, σε ένα μόνο η ανάπτυξη με ιδιαίτερη και αν δεν κάνουμε ανάπτυξη κτλ. Σήμερα βέβαια στον πάτο του πηγαδίου που βρισκόμαστε, ασφαλώς δεν είναι δυνατόν να ασκήσουμε πολιτική ανάπτυξη, διότι δεν έχουμε τα μέσα, δεν έχουμε τα χρηματοδοτικά μέσα. Αν επομένως θέλουμε να ανοίξουμε ένα παράθυρο αναπτυξιακής προοπτικής στην παρούσα συγκυρία, πρέπει να προσφύγουμε σε άλλους τρόπους και εμέσως να δημιουργήσουμε την προσδοκία της ανάπτυξης.
Τότε όμως το 2000 πιστεύαμε ότι θα κάνουμε ό,τι κάνει και το Βέλγιο και η Ιταλία, θα υποτάξουμε δηλαδή την οικονομία στα τρία προηγούμενα κριτήρια που σας είπα και θα αφήσουμε το κομμάτι του δανείου, του ύψους του χρέους, να κρυφτεί μαζί με τις άλλες δύο χώρες, το Βέλγιο και την Ιταλία. Πάρει πάσου λοιπόν, όπως λέμε, δηλαδή με το ίδιο κριτήριο, οι Ευρωπαίοι αξιολόγησαν ότι η Ελλάδα εδικαιούται να μπει μαζί με το Βέλγιο και την Ιταλία στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση, παρέχοντας με αυτόν τον τρόπο ένα ψήφο εμπιστοσύνη στο μέλλον της Ελλάδας, ότι η Ελλάδα βεβαίως δεσμευόταν στη συνέχεια να καταπολεμήσει και το ύψος του χρέους και να επιτύχει εκ των υστέρων την προσαρμογή. Η ελληνική άποψη τότε των δικών σας κυβερνήσεων ήταν ότι με τις εξαιρετικές προοπτικές για περαιτέρω ανάπτυξη, οι οποίες διανοίγονται μετά την ένταξη της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η ίδια η ανάπτυξη του ΑΕΠ θα οδηγούσε σε ποσοστιαία μείωση του χρέους στο αυξανόμενο ΑΕΠ, υπό την προϋπόθεση βεβαίως ότι θα κρατάγαμε το χρέος σταθερά γύρω στο 100%. Με ρυθμούς ανάπτυξης της τάξης του 3, 3,5, 4, 5%, όπως είχαμε φτάσει να κινούμαστε στην επόμενη εξαετία, λογικό θα ήταν να μειώνεται η ποσοστιαία συμμετοχή του χρέους στο ΑΕΠ. Με αυτή λοιπόν την προοπτική, μετά το 2000, πιστέψαμε και στην δυναμική της Ολυμπιακής τότε προετοιμασίας, η οποία θα τροφοδοτούσε, όπως πιστεύανε, αφελώς περισσότερη την αναπτυξιακή διαδικασία και θα καταφέρναμε το 2006, που ήταν ο τελικός ορίζοντας του Συμφώνου Σταθερότητας, του περίφημου Stability Pact, να είμαστε κοντύτερα στα μαστραχιανά κριτήρια. Αγαπητοί φίλοι, ο χώρος σας μέχρι το 2000 το έκανε το εθνικό του χρέος και αυτό δεν πρέπει να το παραγνωρίζετε, ούτε να αφήνεστε σε μια κριτική η οποία πολιορκεί αυτή τη στιγμή τον πρώην χώρο του Πασόκ και προσπαθεί να του αφαιρέσει τις περγαμηνές αυτού του συγκεκριμένου παρελθόντος. Όμως στη συνέχεια, αντί να αξιοποιήσουμε πραγματικά, με πραγματικούς δηλαδή όρους, τις νέες προϋποθέσεις για την ανάπτυξη οι οποίες μας παρήχονται, δηλαδή την υπονοούμενη εγγύηση της ελληνικής οικονομίας από την ευρωπαϊκή αλληλεγγύη και τα χαμηλά επιτόκια τα οποία επετράπησαν από το 2001 και μετά, εμείς κάναμε το αντίθετο. Τι να αξιοποιήσουμε τα χαμηλά επιτόκια που μας προσέφεραν οι χρηματαγορές για να χρηματοδοτήσουμε μια παραγωγική ανάπτυξη, χρησιμοποιήσαμε αυτή τη μεγάλη δυνατότητα απλώς για να χρηματοδοτήσουμε τον καταναλωτικό μας δανεισμό. Να προσφύγουμε σε καταναλωτικό δανεισμό για να πληρώσουμε ελλείμματα της οικονομίας, τα οποία σε πρώτη φάση βεβαίως συντήρησε η Ολυμπιακή προετοιμασία. Οι Ολυμπιακοί αγώνες, αγαπητοί φίλοι, δεν ξέρουμε πόσο μας κόστησαν. Άλλοι λένε ότι κόστησαν 12 δις, εγώ πιστεύω ότι συνολικά όλο αυτό το εγχείρημα των 15 ημερών κόστησε γύρω στα 35 δις. Αν λάβουμε υπόψη μας ότι ο προϋπολογισμός των Ολυμπιακών Αγώνων του Λονδίνου για τον επόμενο χρόνο είναι γύρω στα 11 δις, μπορεί κανείς να κάνει μια σχετική σύγκριση και να βγάλει κάποια συμπεράσματα. Εμείς θελήσαμε να κάνουμε ακριβούς αγώνες με υπερκατασκευές, επειδή είμαστε κυμπάρικο έθνος και μας αρέσει έτσι να συνδυάζουμε την επίδειξη με την ακριβή φιλοξενία. Και επειδή και τα συστήματα βεβαίως ελέγχου του προϋπολογισμού παραμένουν σε υποτυπώδη επίπεδα, δεν μπορέσαμε να συγκρατήσουμε αυτό το κόστος των αγώνων σε ένα χαμηλό επίπεδο. Προς χάρη μάλιστα της χρηματοδότησης όλης αυτής της τεράστιας προσπάθειας του 2004, καταφέραμε και σε αυτά τα περίφημα swaps με την Goldman Sachs, ξέρετε, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε το χρέος στο
το 100%, δηλαδή πήραμε ένα κομμάτι του χρέους, το μεταφέραμε σε λήξεις μετά το 2006, σε λήξεις το 2010, το 2011, το 2014, οι οποίες βαρύνουν αυτή τη στιγμή το χρηματοπιστωτικό μας μέλλον, προκειμένου να μπορέσουμε στην περίοδο 2000-2004 να φορτώσουμε νέο δανεισμό για να ολοκληρώσουμε το εγχείρημα της Ολυμπιακής προετοιμασίας. Σας μαρτυράω τώρα μυστικά βέβαια, τα οποία όμως έχετε κάθε δικαίωμα να γνωρίζετε για να μπορείτε να κρίνετε ψύχραμα και να απαντάτε σε αυτά τα οποία καταμαρτυρούν αόριστα οι περισσότεροι στις ευθύνες του παρελθόντος. Το αποτέλεσμα της τετραετίας ήταν, ενώ είχαμε μπει με ένα κριτήριο 3% στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση, το 2004 το έλλειμμα να έχει τιναχθεί στο 4,3. Δεν ήταν υπερβολική αυτή η εκτείναξη του ελλείμματος. Αν λάβει μάλιστα κανείς ότι οι πρώτες χώρες οι οποίες είχαν διασπάσει την πειθαρχία στο Stability Pact ήταν η ίδια η Γερμανία και η Γαλλία. Είχαν ξεπεράσει οι ίδιες το κριτήριο του 3%. Επομένως, η χώρα λίγο πολύ βρίσκεται ευθυγραμμισμένη με το γενικότερο τρέντ των υπολείπων εταίρων. Όμως, στη συνέχεια, από το 2004 και μετά, ενώ η οικονομία παρουσίαζε ρυθμούς ανάπτυξης ηλικιώδης της τάξης του 4 μέχρι και 5%, παρατηρεί το ένα περίεργο φαινόμενο, η σταθερή πτώση των εσόδων. Ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχει η περίφημη καμπύλη Philips που λέει ότι όσο ανεβαίνει το ΑΕΠ και τα λοιπά, αντιστοίχως υποτίθεται ότι ανεβαίνουν και τα δημόσια έσοδα. Στην Ελλάδα καταφέραμε να διαστρέψουμε και αυτή την πάγια οικονομική λογική και να αποδείξουμε ότι είναι δυνατόν να ανεβαίνει το ΑΕΠ και να πέφτουν αντίστοιχα τα έσοδα. Αυτό οδήγησε τότε σε μεγάλο πρόβλημα πραγματικής εικόνας στη διαχείριση των κυβερνήσεων Καραμαλή της πρώτης περίοδου. Δεν αντέδρασαν επιθετικά σε αυτές τις νοσηρές επιπλοκές που παρουσίαζε η οικονομία. Απορροφήθηκαν για μεγάλο διάστημα στα τεχνάσματα τότε της απογραφής, αντί να επιτεθούν με μέτρα ουσίας στη σταθεροποίηση της οικονομίας, και το 2007 βρεθήκανε με μια πραγματική αδυναμία αποφάσεων, η οποία συναντήθηκε τότε με τη διεθνή τραπεζική κρίση του 2007-2008. Αγαπητοί φίλοι, ήταν εκ των προτέρων δεδομένο ότι ενώ στον διαρκούσαν αναπτυξιακοί ρυθμοί της τάξης του 3, του 4 και του 5%, παρόλη την πτώση των εσόδων, η οποία οφείλεται σε χαλάρωση των εισπρακτικών μηχανισμών και σε, να το πω ευθέως δηλαδή, σε κομματικές παρεμβάσεις οι οποίες έσπασαν τη φόρμα που είχαν αποκτήσει, τη φόρμα επιδόσεων που είχαν αποκτήσει από την προηγούμενη δεκαετία, έτσι. Εν τούτης, όσο κρατάγανε υψηλή ρυθμή ανάπτυξης της οικονομίας, θα μπορούσαμε να χρηματοδοτούμε, να αναχρηματοδοτούμε το χρέος, δεδομένου ότι τα επιτόκια παρέμειναν χαμηλά. Ήταν όμως μαθηματικό βέβαιο ότι στην παραμικρή στροφή της συγκυρίας, η οποία θα έριχνε το δείκτη οικονομικής μεγέθυνσης κάπου του 2,5%, θα αντιμετωπίζαμε πρόβλημα χρέους. Διότι με πτώση του δείκτη της μεγέθυνσης κάπου του 2,5%, η πτώση των εσόδων θα έπιανε οριακό επίπεδο και δεν θα μπορούσαμε πλέον να αναχρηματοδοτήσουμε ικανοποιητικά το χρέος. Δηλαδή το κόστος των τοχοχρεωλησίων θα αρχίζει να γίνεται επαχθέστερο, με αποτέλεσμα να λάβουμε δραστικά μέτρα, οφείλαμε να λάβουμε δραστικά μέτρα για να αντιμετωπίσουμε αυτή τη διαρθρωτική μεταβολή. Παιδιά, αυτά τα δραστικά μέτρα δεν ήρθαν. Το 2007 γίνανε εκλογές οι οποίες δεν χρειαζόντουσαν προκειμένου η τότε κυβέρνηση να αποφύγει την ευθύνη λήψης μέτρων πρώτης καταρτήσεως του προϋπολογισμού του 7 και από τότε άρχισε η διαδικασία των προϋπολογισμών μαϊμού.
Από το 2007 και μετά όλοι οι προϋπολογισμοί της χώρας ήταν προϋπολογισμοί μαϊμούδες, περιλαμβανομένου και του σημερινού, και βεβαίως η τότε κυβέρνηση, όπως έχει ομολογήσει και ο Υπουργός τότε Εθνικής Οικονομίας, ο Εργοσκούφης, δεν έλαβε τα μέτρα που έπρεπε, διότι ο Πρωθυπουργός είπε άστο καλύτερα αυτό το ποτήριο να το πιει κανένας άλλος. Στη διετία 2007-2009 απολέστη εντελώς ο έλεγχος της οικονομίας. Η ύφεση την οποία επέφερε η διεθνής τραπεζική κρίση ήταν, όπως προβλεπόταν, βαθία. Δημιούργησε μεγάλη υστέρηση στα έσοδα και επιπλέον το γεγονός ότι υποχρεωθήκαμε να κάνουμε έκτακτες δαπάνες για τη στήριξη του τραπεζικού συστήματος οδήγησε σε αύξηση του ελλείμματος και κατ' επέκταση σε αύξηση των δανεισμών. Αυτό ήταν κοινός στόχος για όλη την Ευρώπη. Σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες υπήρξε αύξηση του ελλείμματος και κατ' επέκταση αύξηση του δανεισμού, διότι όλες οι ευρωπαϊκές χώρες βρέθηκαν υποχρεωμένες να καταφύγουν σε εθνικά μέσα στήριξης του τραπεζικού του τομέα και φυσικά ξεφύγαμε όλοι από τα γάρδι της συμφωνίας του Μάστριχτ. Αυτό το είδαν οι αγορές με καχυποψία, είδαν ότι παρατηρείται ένα γενικότερο τρέντ προς υπέρβαση των στόχων, πάνω στους οποίους εστήριζαν την προμήθεια χρήματος με χαμηλά επιτόκια στις ευρωπαϊκές χώρες και φτάσαμε σιγά σιγά στα όρια της γενικότερης τραπεζικής κρίσης του 2009. Αυτό όμως που το 2009 για την Ευρώπη ήταν κάτι διαχειρίσιμο, το 2009 για την Ελλάδα είχε αρχίσει να ξεπερνάει τα όρια του διαχειρίσιμου και αποκτούσε έκτακτα μέτρα. Η κυβέρνηση τότε Καραμαλή δεν είχε το ψυχικό στένος να λάβει τα έκτακτα μέτρα και φτάσαμε στο οξύμορο σημείο, παραμονές των εκλογών του 2009, να μας πει ο τότε Πρωθυπουργός τι μέτρα έπρεπε να λάβουμε, αλλά δυστυχώς να μας πει ότι ο ίδιος εκπολύεται να τα εφαρμόσει. Και αυτό ήταν η αποθέωση της πολιτικής ανευθυνότητας, την οποία ο τόπος πληρώνει σήμερα ακριβά. Διότι, όπως ξέρετε, δεν ψηφίζουμε τις κυβερνήσεις για να επιτελούν ρόλο συμβούλου στο λαό, ψηφίζουμε τις κυβερνήσεις για να αναλαμβάνουν την ευθύνη των αποφάσεων και όχι να μας λέει τι πρέπει να γίνει και οι ίδιες μετά να φεύγουν και να δραπετεύουν από την ευθύνη. Το 2009 λοιπόν η εκλογή, έτσι όπως εξελίχθηκε, έφερε στην εξουσία πάλι ένα εντελώς διαφορετικό Πασόκ που δεν είχε καμία σχέση με το όριμο διαχειριστικά επιτυχημένο Πασόκ της δεκαετίας του 90 και από εκεί και πέρα άρχισε μια διαλληλουχία διάπραξης εγκλημάτων εις βάρος της εθνικής οικονομίας που οδήγησε σε ένα εξάμηνο στην ξεκάθαρη πλέον πρόχευση της χώρας το Μάιο του 2010 και στην ομηρία μας πλέον από τη λογική των δανειστών. Μία λογική η οποία είχε τη λογική της βεβαίως, αλλά η οποία βασίζεται σε μία εσφαλμένη ανάγνωση του οικονομικού προβλήματος της χώρας. Το μνημόνιο του 2010, παιδιά, συνόψιζε, και αυτό πρέπει να το βάλετε στο μυαλό σας, συμπίκνωνε όλες τις παραλήψεις διαρθρωτικών μέτρων και οικονομικής προσαρμογής της τελευταίας 20 ετίας. Ό,τι δεν είχε ολοκληρωθεί από τις κυβερνήσεις Σιμίτη μπήκε μέσα στη λογική του μνημονίου. Η υλοποίηση όμως αυτού του μνημονίου ήταν αδέξια, σε πλήρως αποσυντονισμένη συνεργασία και μεταξύ των φορέων της διαφορετικής ευθύνης της κυβέρνησης, αλλά και μεταξύ της λεγόμενης Τρόικας και της κυβέρνησης της χώρας του. Το μνημόνιο σύντομα απεδείχθη απρόσπορο, ευάθυνε βεβαίως την ύφεση, όπως είναι λογικό, διότι κάθε πολιτική η οποία στηρίζεται κυρίως στο σκέλος της λιτότητας είναι λογικό να παράγει μία προβλέψιμη ύφεση. Από ένα σημείο όμως και πέρα, η επιμονή των ελληνικών κυβερνήσεων, της ελληνικής κυβέρνησης σε μέτρα καθαρά φοροπηχτικής πολιτικής, προκειμένου να αποφύγουν να θίξουν τους συντελεστές κόστους του δημόσιου τομέα, δημιούργησε μια
αποδυνάμωση του κοινωνικού παραγωγικού υποκειμένου, μονομερή αποδυνάμωση και αντί να οδηγήσει σε μείωση των δαπανών, οδήγησε και σε αύξηση των δαπανών, διότι η ύφεση της οικονομίας, η παραγωγή ανεργίας οδηγούσε σε αποδυνάμωση των οικονομικών εισρωών στο ασφαλιστικό σύστημα, τις οποίες η διαχείριση ήταν υποχρεωμένη να αναπληρώνει με έκτοκτες παραχές για την εφήμερη στήριξη των συντάξεων, πράγμα που αύξανε τις δαπάνες αντί να τις μειώνει. Αυτό έχει καταγραφεί και τους 3 τελευταίους προϋπολογισμούς. Το καλοκαίρι του 2011 οι Ευρωπαίοι συνειδητοποίησαν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά και ανεγνώρισαν ότι το πρώτο μνημόνιο βασίζεται σε πλήρως λανθασμένη ανάγνωση του προβλήματος, παραδέχτηκαν ότι το πρόβλημα ήταν πολύ βαθύτερο, ότι χρειαζόταν πολύ μεγαλύτερη πίστοση χρόνου και μια ρεαλιστικότερη διαχείριση, και τότε και τα έγγραφα της Τρόικας άρχισαν να διαφοροποιούνται και να προτείνουν διαφορετική προσέγγιση, η οποία, για να μην σας τα πολυλογώ, επικρώθηκε στην απόφαση της 26ης-27ης Οκτωβρίου, η οποία αναγνώριζε την ανάγκη συμπερίληψης και της διαγραφής χρέους μέσα στο συνολικό πακέτο διαχείρισης ελληνικής κρίσης. Ήταν κάτι που το έλεγα από την πρώτη στιγμή. Ίσως κάποια παιδιά από εσάς θυμούνται ότι από τις αρχές του 2010 είχα έρθει σε σύγκρουση με τους συναδέλφους μου τραπεζίτες, λέγοντας, ισχυριζόμενος δηλαδή, ότι η διαγραφή χρέους, η αναδιάρθρωση χρέους ήταν απαραίτητο συστατικό μιας ολοκληρωμένης λύσης. Ήρθε λοιπόν η 27η Οκτωβρίου, όπου οι Ευρωπαίοι δέχτηκαν πλέον τη λογική αυτή της αναδιάρθρωσης χρέους και βεβαίως προτίμησαν την ίδια προσέγγιση μιας συνενετικής προσέγγισης στο ζήτημα, προκειμένου να μην πανικοβάλλουν τις αγορές και να μην οδηγήσουν σε έναν κολάψ των τραπεζών, οι οποίες είχαν φορτωθεί στο χαρτοφυλάκιό τους με ομόλογα του ελληνικού δημοσίου. Μια υποχρεωτική τότε διαγραφή χρέους θα είχε μεγάλο αντίκτυπο και στις αγορές και στο σύνολο του τραπεζικού συστήματος, θα οδηγούσε ενδεχομένως σε ρήξη με τις τράπεζες, ενώ τώρα πάμε μαλακά να τις φεσώσουμε με τη λογική του κάτς κοτούλα μου, να φας τώρα μια σχετική μείωση του χρέους για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε το σύνολο του χρέους σας χωρίς να πάμε σε άγαπτες διαγραφές. Αυτό είναι κάτι που παίζεται τώρα στις διαπραγματεύσεις της Φραγκούρτης και με την παρουσία εδώ του κυρίου Νταλάρα, ο οποίος ακόμα είναι σήμερα. Δεν ξέρουμε αν θα καταφέρουμε να συμφωνήσουμε επί της αρχής σε αυτό το λεγόμενο PSI να μπορέσει να ευοδοθεί και να δώσει μια απαλλαγή συνολική του χρέους της τάξης των 30 ή 40, ενδεχομένως και 50 δισεκατομμυρίων, τις οποίες το ενεργειακό αποτέλεσμα ποιο θα είναι, δηλαδή θα είναι μια σχετική μείωση γύρω στο 25-30% των υποχρεωτικών υποχρεώσεων, τις οποίες θα έχουμε το 12, 13, 14, 15. Είναι μια σημαντική ελάφρυνση των υποχρεώσεων μας, η οποία όμως φοβούμε ότι οριακή μόνο θετική επίπτωση θα έχει στη διαχείριση των επόμενων ετών, εφόσον ο βαθμός ύφεσης της οικονομίας, ο οποίος συνεχίζει να καλπάζει, θα αποδυναμώσει ακόμα περισσότερο και τα έσοδα μακροπρόθεσμα και δεν θα επιτρέψει να μετατρέψουμε αυτό το λογιστικό όφελος σε πραγματικό όφελος της δημόσιας διαχείρισης. Σήμερα, παιδιά, βρισκόμαστε σε ένα πάρα πολύ κρίσιμο σημείο. Η ύφεση τρέχει με ρυθμούς της τάξης του 6%, μήπως είναι και μεγαλύτερος. Οι ίδιοι δέχονται ότι είναι 5,5%. Τα νέα μέτρα, τα οποία προκύπτουν, απορρέουν από τη συμφωνία της 27ης Οκτωβρίου, παρουσιάζονται πολύ επαχθέστερα. Επιμένουν στην πολιτική της λιτότητας, δεν ήταν διαφορετικά να γίνει αυτό. Προτάσουν όμως πλέον, έχουν αναβαθμίσει την προτεραιότητα των διαρθρωτικών παρεμβάσεων, η οποία μέχρι χτες είχε υποτιμηθεί. Και προτάσουν για την προτεραιότητα των ιδιωτικοποιήσεων, οι οποίες όμως οι ιδιωτικοποιήσεις στην παρούσα οικονομική συγκυρία δεν είναι δυνατόν να αποδώσουν τα αναμενόμενα. Επομένως, το 2012 θα είναι ένα έτος ύφεσης, ένα έτος πλήρους αδυναμίας αποκαταστάσεως ελέγχου της οικονομίας,
το οποίο δεν μας θα επιτρέψει να τρέφουμε ελπίδες για μια ταχεία ανάσχεση της ύφεσης και στροφή της οικονομίας προς θετικούς δείκτες. Τεκτονικές αντιευρωπαϊκές απόψεις συγκλίνουν και συμβαδίζουν απόλυτα με τις εθνικοπατριωτικές απόψεις που ακούγονται στο εσωτερικό της χώρας μας και λένε να γυρίσουμε στην τραχμή και να προσπαθήσουμε να ανακτήσουμε τον εθνικό έλεγχο της οικονομίας. Αυτοί που το λένε στην Ελλάδα βέβαια έχουν τους δικούς τους πολιτικούς λόγους, θέλουν να πάνε την Ελλάδα σε μια πολιτική φάση αύξουσας εκτόκευσης, διότι πιστεύουν ότι από την ταχεία επέκταση της εξαθλίωσης θα αντλήσουν πολιτικά ωφέλη. Είναι κάτι που εσείς ως ένας χώρος του κριτικού κέντρου δεν πρέπει να αφήσετε περιθώριο να αναπτυχθεί. Το ευρώ, θα πω στο δεύτερο σκέλος του ερωτήματός σου, το ευρώ έτσι όπως χτίστηκε το 1992 ήταν ένας μεγάλος ελιγμός. Το 1992, μετά δηλαδή το σεισμικό έτος 1989, δεν ήταν δυνατόν να προχωρήσουμε αμέσως σε μια στρατηγική ευρωπαϊκής ενοποίησης. Έπρεπε να ρίξουμε και μια παγίδα. Ρίξαμε τότε την παγίδα της οικονομικής και δημοσιονομικής σταθεροποίησης και όλων όσων ήσαν συνδεδεμένα με τη λογική του ενιαίου νομίσματος, ώστε να δεσμευτούν οι χώρες σε μια οικονομική λογική και να αναγκαστούν εκ των υστέρων να προχωρήσουν στην πολιτική τους ενοποίηση. Αυτό ήταν το σχέδιο τότε της στρατηγικής Delors, το οποίο είχε υιοθετήσει ο Χέλμουτ Κόλ με τον Μιτεράν. Βάζαμε το άλογο πίσω από το κάρο, βάζαμε το κάρο του νομίσματος μπροστά από το άλογο της πολιτικής ενοποίησης, για να υποχρεώσουμε το άλογο μετά να τρέξει γρηγορότερα και να πάει κανονικά μπροστά από το κάρο. Αυτό όμως δεν έγινε και θα σας πω και γιατί δεν έγινε. Εκείνη την περίοδο ήμουνα στην υπηρεσία, όπως ξέρετε, και είχα και μια ιδιαίτερη σχέση με τον Υπουργό Οικονομικών της Γερμανίας, τον Theo Weigel, που ήταν ο πατέρας του Μάστριχτ και του Ευρωπαϊκού Νομίσματος. Όταν σπούδαζε στη Γερμανία το 1977 με 1980, ο Theo Weigel ήταν τότε ένας τέλεχος του κόμματος της Βαβαρίας, ήμουνα στο Μόναχο και είχα αναπτύξει κάποιες σχέσεις μαζί του. Αργότερα, όταν τον βρήκα στην Ευρώπη, είχα την ευκαιρία και κάποιες συζητήσεις μαζί του και ξέρω ότι όλα αυτά τα οποία σας λέω απηχούν υπεύθυνα τις απόψεις του ευρωπαϊκού σκεπτικού της δεκαετίας του 90. Τότε όμως σας υπενθυμίζω ότι μεσολαβήσαν οι πόλεμοι της Ιουγκοσλαβίας. Εν συνεχεία δε μεσολάβησε το τρομοκρατικό πλήγμα το 2001, οι πόλεμοι στο Αφγανιστάν και στο Ιράκ, οι οποίοι όλα αυτά τα γεγονότα σωρευτικά είχαν υποχρεώσει την Ευρωπαϊκή Ένωση αντί να προχωρήσει στη συνέχεια της οικονομικής λογικής του Μάστριχτ προς την κατεύθυνση του fiscal consolidation, να στραφεί προς την ανάπτυξη του σκέλους της κοινής ευρωπαϊκής εξωτερικής πολιτικής και της πολιτικής άμυνας. Αποφάσεις που ελήφθησαν στο συνέδριο του Συμβούλιο Κορυφής του Άμστερνταμ το 1997 κτλ. Μεσολάβησε λοιπόν ένας περισπασμός προς τις κατευθύνσεις αυτές, ο οποίος άφησε πίσω την προτεραιότητα του fiscal consolidation, με αποτέλεσμα η κρίση του 2007-2008 να βρει την Ευρώπη μέσω δρομής, να τη βρει δηλαδή θεσμικά ανολοκλήρωτη και πολιτικά απροετοίμαστη. Αυτό είναι το ελαφρυντικό της Ευρώπης. Πάνω στην τούρλα τώρα του Σαββάτου, βεβαίως ήταν λογικό να επικρατεί η βραχυπρόθεσμη λογική Γερμανία, δώσε λεφτά να αντιμετωπίσουμε τις κρίσεις ρευστότητος ή να αντιμετωπίσουμε την κρίση φερεγγιότητας της ελληνικής οικονομίας. Αλλά δεν είναι δυνατόν η Γερμανία να δίνει σε όλους λεφτά, είτε απευθείας, είτε μέσω της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Και εδώ θα σας δώσω μερικά εσωτερικά στοιχεία να τα ξέρετε και είναι μια ευκαιρία γιατί δεν θα σας τα πει άλλο. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αγαπητοί φίλοι, από την οποία όλοι περιμένουν να αγγίσει χρήμα στην αγορά και να κάνει γενναιόδορες αγορές ομολόγων από τη δευτερογενή,
Μην νομίζετε ότι έχει η ίδια τη δυνατότητα να παράγει χρήμα. Είναι σαφές ότι δεν έχει τη δυνατότητα να τυπώνει χρήμα. Επομένως, τι κάνει? Αν είναι να χρηματοδοτήσει ανάγκες εξαγοράς ομολόγων από τη δευτερογενή, πάει στην Bundesbank. Η έκδοση γραμματείων που κάνει το ελληνικό κράτος και τα δίνει στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, ώστε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να δώσει στη συνέχεια το 50% της τιμής σε πραγματική χρηματοδότηση των ελληνικών τραπεζών, περνάνε από την Bundesbank, η οποία είναι η τράπεζα με τα πλέον έμπροστα μέχρι χτες αποθεματικά. Λοιπόν, επειδή την περασμένη εβδομάδα κατά σύμπτωση έριξα μια ματιά στον ισολογισμό της Bundesbank, της Γερμανικής Κεντρικής Τράπεζας, σας λέω υπεύθυνα ότι η Γερμανική Κεντρική Τράπεζα έχει φτάσει σε ένα σημείο πλέον όπου τα αποθεματικά της πλησιάζουν σε μία ροζ, όχι κόκκινη γραμμή. Που σημαίνει ότι έχει δίκιο η κυρία Μέρκελ όταν μουλαρώνει και λέει, παιδιά, πρώτα θα προηγηθούν κάποιες πολιτικές εγγυήσεις και ύστερα θα προχωρήσουμε σε μέτρα που έχουν περαιτέρω κεντρικό τραπεζικό κόστος, διότι δεν θα τεινάξω εγώ στον αέρα τη Bundesbank για να χρηματοδοτώ το πίθο των Δαναΐδων στις διάφορες μεσογειακές χώρες. Και ζητάει την υπευθυνοποίηση των δημοσιονομικών πολιτικών και την υπαγωγή τους κάτω από έναν κεντρικό ευρωπαϊκό έλεγχο. Αυτό είναι απόλυτο σωστό και να μην έχετε καμία αμφιβολία. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η πολιτική δεν απαντά άμεσα στο πρόβλημα το καυτό της κρίσης των επιμέρους χωρών. Μπορεί βεβαίως αυτές οι αποφάσεις της 9ης Δεκεμβρίου να κατέβνασαν λίγο την τιμολόγηση των δανείων της Ιταλίας, που είναι πολύ σημαντικό η Ιταλία να χρηματοδοτεί το χρέος της σε κόστος. Τον καλωσορίζω και εγώ τον κύριο Καζάκη, ο οποίος είναι και αυτός στο μετερίζι της αλήθειας και, εν πάση περιπτώσει, εκτιμώ ιδιαίτερα την παρησία την οποία τοποθετείται και αυτός, έτσι, με μια άποψη η οποία πάντοτε τουλάχιστον είναι στέρεα επιχειρηματολογημένη. Λοιπόν, να τελειώσω αυτό που σας έλεγα ότι οι αποφάσεις της 9ης Δεκεμβρίου δεν απαντούν στο βραχυπρόθεσμο πρόβλημα της άμεσης αντιμετώπισης, δηλαδή των αναγκών ρευστότητας των άλλων χωρών και των αναγκών φερεγγιότητας της ελληνικής οικονομίας. Έτσι. Εδώ όμως υπάρχει και μία κόπωση, ας πούμε, των χωρών εκείνων, οι οποίες σέρνουν το χορό της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης. Και πρέπει να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτή την κόπωση, διότι υποψιάζουμε ότι στα συμφραζόμενα των αποφάσεων είναι το εξής. Ότι, εν πάση περιπτώσει, εμείς πήραμε κάποιες αποφάσεις, θα φύγει ένα τρένο επιβεβαίωσης της ευρωπαϊκής πολιτικής Maastricht Euro με το πύχη ψηλότερα τοποθετημένο και όσες χώρες μπορεί να ακολουθήσουν, ας ακολουθήσουν. Και ναι, μεν η Ισπανία, Πορτογαλία και ενδεχομένως η Ιταλία, οπωσδήποτε η Ιταλία, θα μπορέσουν τελικά να ακολουθήσουν, διότι αυτές οι αποφάσεις συνεπάγονται μια μείωση του κόστους δανεισμού, η οποία θα διευκολύνει την αντιμετώπιση του προβλήματος ρευστότητας που αντιμετωπίζουν αυτές οι οικονομίες, αλλά αυτό δεν απαντά στο πρόβλημα φερεγγιότητας της ελληνικής περίπτωσης, η οποία πρέπει να αντιμετωπιστεί εκ των ιδίων εθνικών προσπαθειών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Γεννηματά για την τοποθέτησή του και θέλω ευθύς αμέσως να περάσω στον κύριο Καζάκη. Επίσης να ενημερώσουμε ότι έξω στις αίθουσες μπορείτε να βρείτε και το βιβλίο του κ. Καζάκη για το χρονικό μιας προαναγγελτής σας κρίσης και να το προμηθευτείτε. Και χωρίς άλλα λόγια και περισσότερο.
μιλάμε για βιβλία, να σας πω ότι το δικό μου βιβλίο λέγεται «Αγωνία για την Ευρώπη», το τελευταίο, και αν κανείς το διαβάσει, δεν είχα την πρόνοια να το αναφέρω και εγώ εδώ πέρα κάποιο στόχο, αλλά εάν το βρείτε και του ρίξετε μια ματιά, πολλές απορίες για το πώς η Ευρώπη έφτασε στο σημείο που έχει φτάσει σήμερα θα σας λυθούν. Δεν δουλεύω μονίμως σαν πάντα. Λοιπόν, ναι. Ξανάναψε το θέμα, Λοιπόν, έχω συνδεθεί με τα παιδιά να κάνουμε μια έτσι πιο ιστορική αναδρομή στο ζήτημα του χρέους και θα επικεντρώσω εκεί και θα δούμε που μας πάει η κουβέντα μετά. Καταρχήν να ξέρουμε, επειδή υπάρχει μια συζήτηση γύρω από το ζήτημα του δημόσιου χρέους, θα δείτε ότι συνήθως το δημόσιο χρέος απεικονίζεται ως ένα δημοσιονομικό πρόβλημα. Δηλαδή, ως ένα πρόβλημα, να το πούμε έτσι, δημοσιονομικής λογιστικής. Το πράγμα δεν είναι έτσι απλό. Στην πραγματικότητα, το δημόσιο χρέος είναι ένα ιστορικοπολιτικό φαινόμενο, με την έννοια ότι διαμόρφωσε ή αποτέλεσε το λίκνο της γέννησης της σύγχρονης οικονομικής όπως τη γνωρίζουμε σήμερα. Στην πραγματικότητα, από ιστορική σκοπιά, το δημόσιο χρέος κατά κύριο λόγο αποτέλεσε το μοχλό μετάβασης από την παλιά οικονομία, οι Γάλλοι το λέγανε στην Επανάσταση ancien régime, δηλαδή το παλιό καθεστώς, στην σύγχρονη οικονομία, με όλα αυτά που ξέρουμε, με τις φορολογισμούς, με τη φορολογία. Λοιπόν, με την... από εκεί και πέρα, πώς ουσιαστικά ξεκίνησε η ιστορία. Η ιστορία του ξεκίνησε ουσιαστικά το 18ο αιώνα. Στο 18ο αιώνα είχαμε τρομακτικές αλλαγές στην παγκόσμια οικονομία. Τι έγινε? Έγινε πολύ απλά, ιδρύθηκε για πρώτη φορά η κεντρική τράπεζα όπως την ξέρουμε σήμερα. Η πρώτη τέτοια τράπεζα που γνωρίζουμε και ιδρύθηκε στα 1670 ήταν μια συμφωνία ανάμεσα στους δανειστές και στον βασιλιά Κάρολο II της Αγγλίας. Του είπε μετά τις επαναστάσεις που είχαν ακολουθήσει στη Βρετανία, και επειδή οι δανειστές βεβαίως δεν ταιριάζουν να δανείσω και μετά οι επαναστάσεις μου διαγράφουν τα χρέη, έτσι, του είπαν κάτσε ρε παιδί μου, για πρώτη φορά σήκωσαν ένα άστημα και είπαν προσέξτε, θέλω εγγύησεις. Να σας δανείσω κύριε μεγαλειότητα, αλλά θέλω εγγύησεις. Τι εγγύησεις ζητήσαν? Ζητήσαν τη δημιουργία μιας τράπεζας, η οποία θα έχει το εκδοτικό δικαίωμα και τη διαχείριση του χρέους. Εκδοτικό δικαίωμα τι σημαίνει? Εκδίδω εγώ το χρήμα. Έτσι. Και τη διαχείριση του χρέους, για να μπορούμε να ξέρουμε επακριβώς ή αν θέλετε να έχουν τη διαχείριση του χρέους έτσι, ώστε να εξασφαλίζονται ότι θα πληρωθούν από αυτή την ιστορία. Διότι το συνηθισμένο μέχρι εκείνη την εποχή ήταν όταν ο βασιλιάς έκανε τα λεφτά ή τον ανέτρεπαν, άλλαζαν βασιλιά δηλαδή, ή ο βασιλιάς έκοβε το κεφάλι στους πιστωτές του και τελειώνει και η ιστορία. Ούτε είχε διανοηθεί ποτέ κανένας να ζητήσει από τον βασιλιά εγγύγεια, εγγυήσεις, ιστορίες και όλα αυτά. Λοιπόν, με την τράπεζα της Αγγλίας, όπως είχε ιδρυθεί εκείνη την εποχή, ξεκινάει η σύγχρονη τραπεζική, όπως τουλάχιστον τη γνωρίζουμε με όλη την ιστορία της κλιμάκωση σήμερα. Επειδή όμως οι τραπεζίτες φύση έξυπνοι άνθρωποι, εάν και ο Χόμπς έλεγε ότι είναι ένα περίεργο μείγμα χωρίς παρεξήγηση. Λοιπόν, ένα περίεργο μείγμα ευφυούς ανθρώπου, αλλά και ταυτόχρονα βαθύτατα πονηρού και καταχώνιου. Αυτό το ιδιαίτερο, μάλιστα το λέγει και ο πρώτος αναλυτής της χρηματιστικής αγοράς, ο Ισπανοεβραίος Ντελαβέγια, όταν ανέλυγε το χρηματιστήριο της του Άμστερνταμ αρχές του 17ου αιώνα, ακριβώς αυτό που την περιγραφή έκανε στο χρηματιστή, λοιπόν, στον τραπεζίτη της εποχής. Λοιπόν, είπαν το εξής, ότι για να εξασφαλίσω εγώ το γεγονός ότι έχω δανείσει στο βασιλιά, δεν μπορεί να είναι χρέος του βασιλιά. Πρέπει να είναι χρέος του έθνους.
Έτσι ώστε ανεξάρτητα ποια εξουσία ή ποια μορφή έχει την εξουσία, κάποιος θα συνεχίσει να μου πληρώνει αυτά που έχω δανείσει. Και έτσι λοιπόν, όπως έλεγε πολύ όμορφα ο William Cobbett, ένας από τους πιο πολυγραφόντους πολιτικούς και θεωρείται εξαιρετικός πολιτικός γραφέας στη Βρετανία του 19ου αιώνα, έλεγε όλα είναι του βασιλιά. Οι δρόμοι του βασιλιά, ο στρατός του βασιλιά, το κοινοβούλιο του βασιλιά, όλα του βασιλιά εκτός το χρέος. Το χρέος είναι του έθνους. Λοιπόν, έτσι μετατράπηκε το βασιλικό χρέος ή το χρέος του θρόνου σε χρέος του έθνους. Άρα, δημόσιο χρέος. Και πώς θα πληρωνόταν? Με τη φορολογία. Έτσι άρχισε να διαμορφώνεται και η σύγχρονη αντίληψη περιφόρων ή φορολογικής ή επιβολής φόρων. Φυσικά, όπως είναι λογικό, το ζήτημα του χρέους, επειδή ήταν η κύρια πηγή εσόδων για τα κράτη εκείνης της εποχής, δεν είχαν αναπτυγμένα ακόμη δημοσιονομική πολιτική εσόδων. Λοιπόν, και φυσικά χρησιμοποιούσαν κατά κύριο λόγο τους φόρους ή το κεφάλαιο από τα χρέη για να κάνουν πολέμους, να καταλαμβάνουν ξένες χώρες και να τις λαιλατούν ή να ελέγχουν τις θαλάσσιες οδούς, ώστε να ελέγχουν το εμπόριο, την κίνηση πολύτιμων μετάλλων και όλα αυτά τα πράγματα. Φυσικά τα χρέη αρχίζανε και διωγγώνονταν. Ειδικά η Βρετανία, επειδή ακριβώς τα θαλασσοκράτηρα και όλα αυτά τα πράγματα, τα χρέη ήταν τεράστια. Ο ίδιος ο Hobbes έλεγε ότι στην κατάσταση που έχουμε βρεθεί, ή το έθνος θα συνθλιβεί κάτω από το χρέος, ή το έθνος θα σβήσει το χρέος, ή το χρέος θα σβήσει το έθνος. Άρα δεν είναι του Παπανδρέου, αν έχετε ακούσει, η ρίση. Απλά ενός πολύ έξυπνου κειμενογράφου των ομιλιών του. Και εξαιρετικά μορφωμένο. Έβαλε αυτή τη φράση του Hobbes στη συγκεκριμένη ομιλία του Παπανδρέου, του Ανδρέα Παπανδρέου, στα τέλη της δεκαετίας του 80 στην Βουλή, όταν είπε ακριβώς ανάλογη φράση για το ελληνικό δημόσιο χρέος. Λοιπόν, και φυσικά εκεί κινήθηκαν από εκεί και πέρα δύο λογικές, οι οποίες αναπτύχθηκαν και χαρακτήρισαν ολόκληρη την επιστήμη της δημόσιας οικονομικής που ασχολήθηκε με το δημόσιο χρέος. Ποιοι ήταν οι δύο λογικές? Πρώτον, ότι όποιος αρνείται να πληρώσει τα χρέη του, ανουσιούται. Κάτι παραπάνω από πρωτοπατρικό αμάρτημα. Και μια άλλη λογική που έλεγε ότι, κοιτάξτε να δείτε, εάν το χρέος είναι τέτοιο που απειλεί το έθνος, τότε το έθνος προχωρά σε σβήσιμο. Να το σβήσει, ναι. Αυτή η άποψη είναι χαρακτηριστικό, υπάρχει, έχει περάσει και στους κλασικούς πατέρες της πολιτικής οικονομίας, όπως ο Άνταμ Σμιθ. Ο Άνταμ Σμιθ ήταν της δεύτερης άποψης. Ότι ένα χρέος το οποίο μπορεί να είναι άγος, να το χρησιμοποιήσουμε με την αρχαιολογική έννοια του λόγου, και κάνει, προχωρά το κράτος σε διαγραφή, δεν το λέγει διαγραφή, έλεγε bankruptcy, δηλαδή χρεοκοπία, γιατί τότε το κράτος μπορούσε να ασκήσει ελεύθερα χρεοκοπία χωρίς να έχει κανέναν να το κυνηγάει, να του πάρει περιουσιακά στοιχεία ή όχι. Δεν είχε συνέπειες δηλαδή αυτό το πράγμα. Από τότε βέβαια πέρασαν πολλά χρόνια, οι επαναστάσεις μεγάλες έγιναν με αντικείμενο το χρέος, παρά το γεγονός ότι συνήθως οι ιστορικοί, επειδή δεν ίσως και να μην έχουν και ιδιαίτερη οικονομική παιδεία, δεν περιλαμβάνουν αυτή την πλευρά, είναι πολύ σημαντική όμως. Ξεκινάμε ότι η Αμερικανική Επανάσταση ξεκίνησε από αυτή την ιστορία. Από τους φόρους και το χρέος. Αυτό το χρέος των Αμερικανικών αποικιών προς τη Βρετανία. Και η πρώτη διαγραφή χρέους ήταν τότε. Οι Αμερικανικές αποικίες, όταν απέκτησαν την ανεξαρτησία τους, διέγραψαν το χρέος. Αφού είχαν πρώτα κάνει την εξής μαγιά, ήταν έμποροι αυτοί που είχαν κινηθεί στην ιστορία των Αμερικανικών αποικιών, είχαν μετατρέψει τα ομόλογα, τα βρετανικά ομόλογα, με βάση το οποίο ήταν το χρέος της εποχής εκείνης, να το πληρώνουν σε υπηρετικό χρήμα. Continental money, το λέγανε. Υπηρετικό χρήμα. Και τι κάνανε? Πολύ απλά, όταν κερδίσαν τον πόλεμο, παρά το γεγονός ότι ήταν καταστραμμένοι χωρίς στόλο, χωρίς στρατό, δεν είναι, όταν ακούμε αμερικανικές αποικίες, δεν πρέπει να έχουμε την εικόνα των ΗΠΑ που υπάρχει σήμερα, τότε ήταν ασήμαντες 13 πολιτιούλες, χωρίς καμία δυνατότητα απέναντι στο μεγαθύριο, στην υπερδύναμη της εποχής του Βρετανία. Τι έκανε? Κατήργησε το continental money, δηλαδή το υπηρετικό χρήμα, και έτσι καταργήθηκαν και τα ομόλογα με τα οποία πλήρωνε. Ήταν η πρώτη διαγραφή. Η δεύτερη ήρθε με τη Γαλλική Επανάσταση. Στη Γαλλική Επανάσταση ξεκίνησε ακριβώς γιατί ο Λουδοβίκος ήθελε να μετατρέψει το βασιλικό χρέος σε χρέος του έθνους. Και συγκάλεσε συντακτική συνέλευση των τάξεων, όπου να αποφασίσουν όλοι μαζί ότι είναι όλοι υπόχρεοι
για τα χρέη. Απέναντι σε αυτή την πολιτική αναπτύχθηκαν γνωστό δύο μεγάλες απαντήσεις. Η πρώτη είναι το μεγάλο βιβλίο του χρέους, είναι η πρώτη πράξη της Στατικής Συνέλευσης. Ένα τεράστιο βιβλίο, το οποίο σώσεται, αν όποτε παλιά, νομίζω ότι έχει καταργηθεί, το Μουσείο της Γαλλικής Επανάστασης το είχε αυτό. Ένα τεράστιο χρυσό βιβλίο, όπου καταγράφονταν τα χρέη επακριβώς σε ισότιμη βάση. Ήταν οι πρώτοι που μίλησαν για το παρί πασού, δηλαδή ότι ό,τι ισχύει για έναν δανειστή ισχύει για όλους. Και άρα, όποιος δάνεισε το κράτος της Γαλλίας ή το βασιλιά της Γαλλίας για οποιοδήποτε λόγο ισχύει, είναι ισότιμος δανειστής με οτιδήποτε, δεν μπορούμε να σβήσουμε το ένα χρέος και να κρατήσουμε το άλλο, είναι από τις λογικές. Βεβαίως, όταν ήρθε η Γιακοβίνη και είχαν πιο απλή λύση, κόψαν το κεφάλι, συγγνώμη. Κόψαν το κεφάλι αρκετών αριστοκρατών, περίπου το 2 τρίτων, αλλά και των δανειστών και αυτού που έψαξε το βιβλίο. Και βεβαίως το λύσανε πιο απλά το πράγμα από άποψη δημοσιονομικής πολιτικής. Από τότε, όλοι οι οικονομολόγοι που έχουν ασχοληθεί με το ζήτημα του δημόσιου χρέους ξέρουν ότι πέρα πίσω από όλες τις αναλύσεις, τα ζητήματα κτλ. Που μπορεί να πει κανείς, σε τελευταία ανάλυση το πώς αντιμετωπίζεται ένα χρέος είναι πολιτικό ζήτημα. Δεν είναι θέμα πολιτικής απόφασης. Είναι να αποφασίσεις δηλαδή εάν μπορείς να σηκώσεις το βάρος της αποπληρωμής σε μια διαδικασία αποπληρωμής ή οφείλεις να προχωρήσεις σε διαγραφή. Αυτές είναι οι δύο δουλειές. Δηλαδή, εγώ από πρωτοετής, ας πούμε, και όλα τα βιβλία που τουλάχιστον να διαβάσει που ασχοληθεί ιδιαίτερα με το δημόσιο χρέος, αυτή ήταν όταν τα οι σημαντικές συγγραφές για τα ζητήματα αυτά λέγανε αυτό. Δύο επιλογές έχεις, όπως ένας νοικοκύρης. Ή το πληρώνεις ή το πληρώνεις. Απλά πράγματα. Δεν είναι θεωρίες. Λοιπόν, από εκεί και πέρα τώρα. Φυσικά, το δημόσιο χρέος ή ο δανεισμός, αν θέλετε, ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να ανοίξουμε και αγορές. Δεν είναι μόνο απέναντι στο κράτος, να ανοίξουν και αγορές. Έτσι λοιπόν, όταν προχωρούσε ή αναπτυσσόταν η οικονομία, άνοιγαν οι αγορές, οι τότε αγορές, κάθε χώρα που ξεπερνιόταν μέσα από μια διαδικασία εθνικής αναγέννησης, τρέχανε οι πρώτοι που τρέχανε ήταν οι τραπεζίτες. Ήταν τραπεζίτες. Παιδιά θέλουν δάνεια, εμείς εδώ προσφέρουμε χρήμα. Βεβαίως προσφέραμε χρήμα με πολύ υψηλές αποδόσεις, φυσικά και παίρνανε πολύ υψηλά ρίσκα και όλα αυτά τα πράγματα. Μια τέτοια χώρα ήταν και η Ελλάδα. Με το που ακούσαν ότι έσκασε επανάσταση κάτω, οι πρώτοι που επισκεφτήκαν τους Έλληνες εδώ και για να τους ρωτήσουν τι χρειάζεστε ρε παιδιά, ήταν οι τραπεζίτες του Λονδίνου. Και όντως δώσανε τα πρώτα δάνεια, τα δύο δάνεια της ανεξαρτησίας, θα λέγω. Βεβαίως αυτά ονομάστηκαν ανεξαρτησίας πολύ αργότερα και δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Διότι, προσέξτε να δείτε δύο ωραίους τρόπους δανεισμού, ο οποίος ίσχυε και ισχύει σχεδόν μέχρι τις μέρες μας. Ο δανεισμός κατά κύριο λόγο ήταν με την τακτική του υπό το άρτιο δανεισμό. Δηλαδή τι σημαίνει. Σημαίνει ότι κλείνεις με συμφωνία για ένα δάνειο και σου λέει ο δανειστής σου ότι κοίταξε να σκέφτεται, επειδή είσαι επισφαλής πελάτης, δεν σου δίνω όλο το κεφάλαιο, αλλά σου παρακρατώ κομμάτι του κεφαλαίου ως επισφάλεια. Για μένα. Αλλά το επιτόκιο τρέχει στο κεφάλαιο. Αυτό το πράγμα στην περίπτωση ας πούμε, των δανειών της ανεξαρτησίας έφτασαν να έρθουν στο δημόσιο δανείο, όχι μάλλον να το δουν σε αντιπροσώπους της ελληνικής κυβέρνησης και έφτασαν στο δημόσιο δανείο, ήταν μια άλλη πολύ πιο σκοτεινή ιστορία. Περίπου το 60% των αρχικού κεφαλαίου των δανείων που είχε συναυθεί με τους ξένους τραπεζίτες. Τι έφτασε στο τέλος, τίποτα. Ούτε γρόση, διότι στη μέση ενισχύθηκαν οι συγκεκριμένες πατρίες, οι οποίες είχαν διασπολίσει στον εμφύλιο πόλεμο και στην ουσία τα δάνεια αυτά δεν πήγαν για την ανεξαρτησία της χώρας, πήγαν για να ενισχύσουν τον εμφύλιο πόλεμο ανάμεσα στους αρχηγούς και τους κοσμάσιδες χοντρικά το λένε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα η Ελλάδα με τέτοιου τύπου δανεισμό και με τέτοιο τρόπο διαχείριση των χρημάτων γνώρισε την πρώτη της χρεοκοπία ιστορικά πριν καν ουσιαστικά επίσημα ιδρυθεί ως κράτος, 1827, με το καλημέρα σας. Δήλωσε χρεοκοπία. Φυσικά, ο πρώτος κυβερνήτης της χώρας προσπάθησε να φέρει στα ίσα του το δημοσιονομικό, με μια σειρά ιστορίες, με την έκδοση υλικού νομίσματος, το Φίνικα, τότε, με υποστήριξη δημοσιονομικής πολιτικής
με προσπάθεια δημοσίων επενδύσεων για την εποχή, που ήταν πολύ σημαντικές. Ωστόσο, είχε ένα σοβαρό μειονέκτημα. Έβλεπε το λαό όπως ο Παντελούρης Τσάρος έβλεπε τους μουζίκους. Δηλαδή, παρά το γεγονός ότι ήταν εξαιρετικά καινοτόμος κατά την προσωπική μου άποψη από όλους τους εθνάρχες που έχει περάσει αυτός ο τόπος, ήταν ο μόνος, ώστε να είναι ανιδιοτελής άνθρωπος. Μπορεί να διαφωνεί κανείς με τις πολιτικές και όλα αυτά τα πράγματα, αλλά τι έκανε για να αποκτήσει τη δημοσιονομική λειτουργία του ελληνικού κράτους, έβαλε η υποθήκη την περιουσία του. Και μάλιστα ο Αυγουστίνος, ο αδερφός του, το καταγγέλει στα απομνημονεύματά του, γιατί ήταν λαμόγεωργής ο αδερφός του. Λοιπόν, έλεγε, ρε κερατά, μπήκαμε πλούσιοι, φύγαμε πάθοχοι σαν την οικογένεια. Δηλαδή, και φυσικά το δολοφόνησαν. Ένας από τους βασικούς λόγους ήταν αυτού του τύπου, δηλαδή η πολιτική που ασκούσε, που μέσα στα πλαίσια της δεδομένης εποχής προσπαθούσε να οικοδομήσει ένα είδος οικονομικής αυτοτέλειας του νέου κράτους, έτσι ώστε να μην είναι υποχείριο. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, μα έχει πάντα αυτή της, έτσι αλλιώς επαναφέρει στον έλεγχο της οικονομίας σου, ανασυντάσεις τις εσωτερικές σου δυνάμεις και αρχίζει η ανάκαμψη. Το θέμα είναι από εκεί πέρα ποιες πολιτικές θα ακολουθήσει, με ποιο τρόπο θα γίνει. Και εκεί ερχόμαστε στο μεγάλο το 32 ήταν η νέα χρεοκοπία, η τέταρτη χρεοκοπία της Ελλάδας. Όπως καταλαβαίνετε, έχουμε μια ιστορική, η Γαλλία νομίζω έχει την περιοδολόγηση της ιστορίας της ανάλογα με τις δημοκρατίες που είχε το 1789. Πρώτη δημοκρατία, δεύτερη υπερδημοκρατία. Εμείς έχουμε άλλη περιοδολόγηση ανάλογα με τις χρεοκοπίες. Πρώτη χρεοκοπία, δεύτερη χρεοκοπία, τρίτη χρεοκοπία. Είμαστε αισίως στην πέμπτη. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, το σημαντικό να δούμε. Η Ελλάδα, με όλο το βασανιστικό τοπίο που διαμορφώνεται μετά τη χρεοκοπία του 1932, γιατί είχαμε τρομακτικές πολιτικές εξελίξεις εκείνη την εποχή. Δικτατορίες, ιστορίες με αποκορύφωμα την 4η Αυγούστου. Οδηγηθήκαμε στον πόλεμο. Και φυσικά ο πόλεμος αυτός ήταν ο πλέον καταστροφικός για τη χώρα και για το λαό της. Βγαίνοντας λοιπόν από τον πόλεμο ολοκληρωτικά καταστραμμένη, η Τράπεζα της Ελλάδος εκείνη την εποχή με μια μελέτη της που παρουσίασε στην συνδιάσκεψη του Σαν Φραντσίσκο, διεκδικώντας αποζημιώσεις και άλλα πράγματα για την χώρα, έλεγε ότι το 92% της επικράτειας είχε καταστραφεί ολοκληρωτικά από άποψη υποδομών. Συν το ότι ληστεύτηκε περίπου το 90% του κοινωνικού προϊόντος που παρήγαγε, και λέω κοινωνικό προϊόν γιατί τότε δεν είχε ακόμη κατασταθεί μόνιμα η μετρότητα το ΑΕΠ που ξέρουμε σήμερα. Πάνδημο αίτημα εκείνη την εποχή ήταν να γλιτώσει έστω η χώρα από το προπολιτικό χρέος, το οποίο έτρεχε. Για να μπορέσει να ανατάξει γρήγορα, να αρχίσει δηλαδή την ανάπτυξη της οικονομίας, αν υποδόμηση. Δυστυχώς, παρά το γεγονός και μάλιστα τις δύο πολιτικές παρατάξεις που είχαν χωριστεί και που οδηγήθηκε τελικά η χώρα στον πόλεμο, ήταν κοινό το αίτημα. Δηλαδή, ανεξάρτητα με τις πολιτικές που υποστήριζε ο καθένας για το τι σημαίνει ανοικοδόμηση ή ανασυγκρότηση της χώρας, ήταν κοινό, ήταν κοινή αφετηρία. Ότι έπρεπε να φύγει το προπολεμικό χρέος ώστε να μπορεί να αναπτυχθεί η χώρα χωρίς τον βάσανο του προπολεμικού χρέους. Ούτε οι Βρετανοί, ούτε οι Αμερικανοί αργότερα δέχτηκαν αυτό το αίτημα, έστω και αν το αίτημα κατατέθηκε και εν είδη φιλανθρωπίας. Αν μη τι άλλο, ρε παιδιά, για τη συνεισφορά της χώρας, για τους νεκρούς, τη συνεισφορά στην ήττα του ναζισμού, έπρεπε να δοθεί αυτό το πράγμα. Αυτό τουλάχιστον λέει ο ακαδημαϊκός Άγγελος Αγγελόπουλος σε πάρα πολλά κείμενά του, που θεωρεί ότι ήταν μεγάλο έσχος αυτό που έγινε εναντίον της χώρας σε αυτή την εποχή. Όμως το ενδιαφέρον δεν είναι αυτό. Το ενδιαφέρον το 1953 σέρνεται η Ελλάδα μαζί με μια σειρά άλλες χώρες να υπογράψουν διαγραφή των δικών τους απαιτήσεων απέναντι στη Γερμανία. Δηλαδή των δανειακών απαιτήσεων που είχαν απέναντι στη Γερμανία, προκειμένου η Γερμανία γρήγορα να αναπτυχθεί, η Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας να αναπτυχθεί και να αποτελέσει τον πυλώνα που αποτέλεσε για την Αττοική Συμμαχία. Δείτε τώρα πώς γίνεται. Μετά τον εμφύλιο πόλεμο, επί 14 χρόνια διεξάγονται διαπραγματεύσεις με πολύ άσχημους όρους. Γίνονται εκστρατείες στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι παταξίδες. Υπάρχουν που πληρώνονται επιθεωσιογράφοι να γράψουν ειδικά επιθεωσιακά νούμερα, τα οποία λέγανε ότι οι Έλληνες δανείζονται και αράζουν στις παραλίες και τρώνε τα λεφτά. Δηλαδή, μιλάμε για μια ιστορία απίστευτη. Γίνονται 4 ρυθμίσεις του προπολεμικού χρέους
με τη χειρότερη από όλες το 1964. Κράτησε ένα χρόνο αυτή η κυβέρνηση. Το 1964. Ένα χρόνο κράτησε αυτή η κυβέρνηση, έπεσε, δεν έκανε τίποτα. Αυτό μόνο έκανε. Υπέγραψε αυτή τη ρύθμιση. Βεβαίως, πρωθυπουργός ήταν ο παππούς του πρώην πρωθυπουργού, αλλά αρχιτέκτονας της συμφωνίας αυτής ήταν ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, που ήταν τότε υπουργός οικονομικών. Η συμφωνία αυτή αναγνώρισε στο άδειο το προπολογικό χρέος, δηλαδή δεν υπολόγιζε για τα δάνεια από το 1881 και μετά, για τα οποία είχαν υπαχθεί και στο Διεθνή Οικονομικό Έλεγχο, το οποίο λειτουργούσε το αστείο μέχρι το 1961 ουσιαστικά. Δεν υπολόγιζε τι ακριβώς είχε πληρώσει η χώρα μέχρι τότε, ποιο ήταν το υπόλοιπο, εάν θέλεις, για να το ρυθμίσουμε με κάποιο τρόπο. Αναγνώρισε το σύνολο των τόκων υπερημερίας από το κάθε δάνειο στην απαρχή του μέχρι εκείνη τη στιγμή που γινόταν η ρύθμιση και αναγνώρισε επιπλέον αποσημείωση πιστωτικού κινδύνου, λέγεται, για τους δανειστές, για τους κατόχους των ομολόγων του ελληνικού χρέους, περίπου 70% στους στόχους της υπερημερίας. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, επιδίνωσε δραματικά την κατάσταση της χώρας, που τότε ακόμη δεν είχε σοβαρό δανειακό πρόβλημα. Δηλαδή δεν είχαμε ξαναδεί ακόμη. Ίσως αυτό οφείλεται σε μεγάλο βαθμό το ότι μας είχαν αποκλείσει από τις αγορές δανεισμού την εποχή εκείνη, γιατί ήταν και μια μορφή πίεσης για να εξασφαλίσουν καλύτερη ρύθμιση. Ακριβώς. Μόνο. Ακριβώς. Μέσα από τις εσωτερικές αποταμιεύσεις ανακυκλώναμε ουσιαστικά τις εσωτερικές αποταμιεύσεις μέσα στην ελληνική οικονομία, ο οποίος είναι και ένας σχετικά ανώδυνος τρόπος δανεισμού, με την έννοια προκαλεί ζήτηση. Αυτό ήταν. Σωστό. Λοιπόν, η συγκεκριμένη πρακτική από εκεί και πέρα που ακολουθήθηκε, ειδικά για τον δανεισμό, με τη Χούντα είχαμε μια διαφοροποίηση ως προς τον δανεισμό της χώρας. Η Χούντα δανειζόταν επωφελία συγκεκριμένων εταιριών. Αν δείτε το δημόσιο χρέος, την καταγραφή του δημόσιου χρέους που γίνεται εκεί την εποχή, η Χούντα τι έκανε. Έδινε ένα έργο, όπως για παράδειγμα η ιστορία της Μεγαλόπολης, που την έδωσε, οικοδομήθηκε από μια αγόρια μεγαλοεργολάβο της εποχής, η μεγάλη κατασκευαστική εταιρεία της εποχής, ανάλογα με τον Άκτορα. Σήμερα τα λέγαμε την ΕΔΟ και ΤΕΡ ΑΕ. Η ΕΔΟ και ΤΕΡ λοιπόν δεν έβαλε δραχμή για το έργο. Τι έκανε, το κράτος πήγε δανείστηκε σε συνάλλαγμα στο όνομα της ΕΔΟ και ΤΕΡ, έδωσε τα χρήματα και φυσικά με τις περιπτωτολογίες και τα γνωστά, η γνωστή πρακτική. Φτάσαμε το 1972-1974, μετά το 1972, όταν έβλεπε η Χούντα ότι και είχε μπει σε διαδικασία λεγόμενης φιλελευθερωπής Μαρκεζίνη και όλα αυτά τα πράγματα, αν προσέξετε τα ίδια τα δημοσιονομικά στοιχεία που δημοσιεύονται εκείνη την εποχή, πάει και εξοφλεί σε μεγάλο βαθμό όλα αυτού του τύπου τα χρέη, προκειμένου να μην εκτεθούν οι εταιρείες της Καφανέας, ΕΔΟ και ΤΕΡ, λοιπόν, οι μεγάλες αυτές εταιρείες. Συν οι μεγάλες ξένες εταιρείες που βρισκόταν πίσω. Για παράδειγμα, η Group Siemens, το δίδυμο αυτό, ήταν πίσω από το μεγάλο έργο της Μεγαλόπολης, όπου τους εκχωρούσαν ή ήθελαν να τους εκχωρήσουν και τη λιγκητική περιοχή της εποχής. Δεν ευωδόθηκε γιατί έγινε η μεταπολίτευση, αυτά τα συμβόλαια πληρώθηκαν από την Χούντα. Όμως πώς πληρώθηκε η σημασία. Πληρώθηκαν αυτά με το να βάλουν τις μεγάλες δημόσιες επιχειρήσεις, μόλις ήταν η ΔΕΗ που είχε αρχίσει να αναπτύσσεται την εποχή εκείνη, ή ο ΟΤΕ, να δανείζονται αυτές οι εταιρείες προκειμένου να τροφοδοτούν τον κρατικό προπολογισμό ή να τροφοδοτούν τις μαύρες τρύπες του κρατικού προπολογισμού. Κάτι εξωτία, βεβαίως. Ακριβώς. Μάλιστα, σε μια έκθεση που υπάρχει το 83-84 από την νέα διοίκηση τότε της ΔΕΗ, έλεγε ότι για κάθε χιλιάρικο δανεισμού όλη την προηγούμενη περίοδο της ΔΕΗ, και μάλιστα κοιτάει κυρίως εξωτερικός δανεισμός, είναι ακόμη χειρότερο, δηλαδή ένα συνάλλαγμα σκληρό κτλ. Μόλις οι 10 δραχμές αφορούσαν τις εσωτερικές πραγματικές ανάγκες ανάπτυξης της επιχείρησης. Όλα τα υπόλοιπα πήγαιναν στον κρατικό προπολογισμό για να καλύπτουν τρύπες. Έτσι δεν εμφανιζόταν στον κρατικό προπολογισμό υψηλός δείκτης δημόσιο χρέους.
Αυτό βεβαίως αλλάζει, ακολουθήθηκε η ίδια τακτική φυσικά και με την οχταετία Καραμαλή. Έγινε η λαιλασία των αποθεματικών των ασφαλιστικών ταμείων. Είναι απίστευτο το τι έγινε. Πάθηκαν όλα αυτά και δόθηκαν σε δάνεια σε φίλους ημετέρους και επιχειρηματίες, οι οποίοι βεβαίως όταν είδαν τον τρόπο που δανειζόταν το ελληνικό κράτος δεν κάνανε, τα οποία και φύγανε. Γιατί τη δεκαετία του 70 η κυβέρνηση Καραμαλή πάει και δανείζεται από. Τότε δανειζόμασταν από κονσόρτσιους τραπεζών. Δηλαδή ξένων τραπεζών, ερχόντουσαν λοιπόν όπως δανείζεται ένας νοικοκύρης. Δεν ήταν ομόλογα όπως έγινε από τη δεκαετία του 90 και μετά, που ήταν η κύρια μορφή δανεισμού. Τα εντοπιαγραμμάτια δηλαδή και τα ομόλογα του ελληνικού κράτους. Τότε λοιπόν, επειδή ξέρουμε τις συμβάσεις, κάποιες λίγες δανειακές συμβάσεις που ξέρουμε, διότι δυστυχώς δεν δημοσιοποιούνται αυτά, και τα ξέραμε γιατί. Λόγω του ξενοφόντος Ζολότα, η οικουμενική κυβέρνηση έτυχε να βρίσκουμε στο επιτελείο της Τριμερού, στο ιδιωτικό, τότε ήμουν ακόμη τσινίκη. Λοιπόν, στους τρεις οικονομικούς υπουργούς της εποχής της οικουμενικής Ζολότα. Και είδαμε τις συμβάσεις, η οποία, προσέξτε τη σύμβαση, υπό το άδειο, πάλι, 20% μόνο εκεί, όμως, δεν ήταν όπως ήταν στα δάνεια της ανεξαρτησίας 50 και 60%, 20%, επιτόκιο 2 ή 3 φορές πάνω από το διατραπεζικό, όχι της εγχώριας διατραπεζικής αγοράς που θα μπορούσε να βρει εκείνη την εποχή. Συν ένα πακέτο τέτοιο πάνω από 2.000 σελίδες, πρωτόκολλα, σημειμένα παραρτήματα στη σύμβαση την δανειακή, όπου προβλέπανε εκπληκτικά πράγματα. Ότι στο δίνω μεν το δάνειο, σας δώσω τώρα την εικόνα, σου δίνω το δάνειο, αλλά μέρος του κεφαλαίου θα το χρησιμοποιήσεις σύμφωνα με τις δικές του προδιαγραφές. Θα πάρεις δικές του παραπήρα βλάκαδες από τα γαλλικά ναυπηγεία και τα γαλλικά ναυπηγεία πρέπει να δουλεύουν. Επειδή όμως είχαμε τότε προβλήματα, είχαμε μια μεγάλη κρίση, παγκόσμια κρίση, την κρίση όπως ονομάστηκε στάσιμο πληθωρισμού, έπρεπε να δουλέψουν τα γαλλικά εργοστάσια, έπρεπε να κλείσει πυριακή πατραϊκή εδώ. Γιατί έπρεπε προστατευτικά προϊόντα να έρθουν εδώ. Και ναι, είχαν υπογράφει. Τέτοιου τύπου στη διαδικασία συμβάση υπέγραφαν τα ελληνικά κράτη. Φτάσαμε στο σημείο το 1987 να υπογραφεί τα Δανειακή Σύμβαση με την περίπτωση Μιτσουμπίση πάλι. Έναν όμιλο δηλαδή, πέρασε ισχυρότατο τράπεζα, επιδόθηκε με πολύ ψηλό κόστος, όπου εκεί, εκτός όλων των άλλων, προβλεπόντουσαν ακόμη και προγράμματα που θα αγοραζόντουσαν από την Ιαπωνία για την ελληνική τηλεόραση. Τότε άρχισε η τεράστια εισβολή ιαπωνικών παιδικών εκπομπών στην ελληνική τηλεόραση. Με όλη αυτή την κλιμάκωση που γνωρίσαμε στα επόμενα χρόνια. Μιλάμε για τέτοιο τύπο δανεισμού. Αυτή η τακτική, φυσικά με συσσωρευόμενα της κεφαλοποίησης τόκων που γινόντουσαν λόγω του ότι εξακολουθούσαν να πλήρωνε τα προηγούμενα. Έτσι, προπολεμικά, ιστορίες και όλα αυτά τα πράγματα και όλα τα υπόλοιπα που είχαν συσσωρευτεί, μας φτάνει στα όρια μας ουσιαστικά περίπου στην τριετία πάλι του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Εκτείναξη τρομακτική, όχι πως δεν είχαμε σοβαρή εκτείναξη, έτσι. Εκεί μεγάλο πρόβλημα ήταν το ζήτημα του προβληματικού, όπου έγινε ένα τεράστιο σκάνδαλο και μια φοβερή λαϊλασία αυτή η ιστορία. Εκεί χάθηκαν τελειωτικά και τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων που χρησιμοποιήθηκαν για εξηγιάνσεις ιστορίες που ποτέ δεν έγιναν. Και μιλάμε για την αφρόκρεμα της ελληνικής βιομηχανίας που αν αυτή είχε εξυγχρονιστεί και είχε ξαναπεί στο παραγωγικό κύκλωμα, θα μιλάγαμε για άλλη οικονομία σήμερα. Δεν θα μιλάγαμε για μια οικονομία φτωχών υπηρεσιών, φτωχής εργατικής δύναμης, φτωχής εσωτερικής αγοράς. Ενδεχομένως, βεβαίως, εξαρτάται ποιο πολιτικό σύστημα διαχειρίζεται το λόγο εργοδότη και αυτό είναι καθοριστικό. Από εκεί και πέρα, βεβαίως στην εποχή του 1991-1993 ουσιαστικά, που έχουμε μια κορύφωση του δημόσιου χρέους και επειδή είναι συσσωρευμένοι τόκοι που πληρώνονται, αλλά και λόγω του συνεχούς δανεισμού της χώρας, είχαμε ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Είχαμε ακόμη εθνικό νόμισμα. Τη δραχμή. Όπως την είχαμε και με τον τρόπο που την είχαμε, γιατί και εδώ είναι ένα τεράστιο ζήτημα, το πώς χειριζόμασταν τη δραχμή και την εποχή. Και επειδή είχε τη δυνατότητα το ελληνικό δημόσιο να εγκρίνει έντοκα γραμμάτια με πολύ υψηλά επιτόκια, μπορούσε να αντλεί από τις αποταμιεύσεις του ελληνικού πληθυσμού και να αναχρηματοδοτεί σημαντικό μέρος του χρέους του. Το 80 περίπου, τα 182 αν θυμάμαι καλά, του δημόσιου χρέους εκείνη την εποχή ήταν δραχμικό, εσωτερικό δηλαδή, άρα ελέγξιμο κατά κανόνα. Από εκεί και πέρα όμως, με την
με την προσέγγιση προς το ευρώ αλλάζουν τα στοιχεία του δημόσιου χρέους, εντείνεται ο εξωτερικός δανεισμός και στείνεται το μεγάλο πανηγύρι του χρηματιστηρίου. Συγγνώμη, εδώ πέρα γίνεται χαμός αυτή την εποχή. Βεβαίως δεν είναι τυχαίο το ότι στήθηκε το 98-2000, τις χρονιές δηλαδή παραμονές του ανοίγματος των εξωτερικών αγορών, έτσι ώστε να μπορούν να μεταφερθεί ό,τι κέρδισες έξω. Μέχρι πριν είσαστε πολύ νέοι για να θυμάστε ότι υπήρχε η υπηρεσία προστασίας εθνικού νομίσματος. Δεν ήταν μια απλή ιστορία. Βεβαίως υπήρχαν τρόποι να βγάλεις με ασφαλή τρόπο κεφάλαια έξω. Βεβαίως όχι ο καθημερινός καταθέτης, αυτοί που μπορούσαν να μπουν στα χρηματιστήρια, να αγοράσουν μετοχές, να γίνουν τέτοιου τύπου συναλλαγές μέσα από τις διαπραγματευτικές οδούς. Λοιπόν, βεβαίως, πλήρως. Από τότε και χάρη στο χρηματιστήριο, σε μεγάλο βαθμό, χάρη στη λαιλασία του χρηματιστηρίου, η εκτίμηση είναι η κεφαλαιοποίηση που έφυγε εκείνη την εποχή υπολογίζεται στα 175 δισεκατομμύρια ευρώ. Επίσημα από την Τράπεζα της Ελλάδος. 98-2000, 175 δισεκατομμύρια ευρώ. Για να καταλαβαίνόμαστε. Είναι η εκτίμηση της κεφαλαιοποίησης που έφυγε. Λοιπόν, από το χρηματιστήριο. Δεν είναι τυχαίο ότι ακριβώς εκείνη την εποχή αρχίζουν όλα ανάστροφα. Να αρχίζουν λοιπόν όλοι οι δείκτες, οι διατροφικοί δείκτες της ελληνικής οικονομίας να αρχίζουν να είναι σχεδόν αρνητικοί. Το πιο σημαντικό, αρνητικές αποταμιεύσεις. Αρχίζουμε να έχουμε αρνητικό πρόσημο από αποταμιεύσεις. Και χωρίς αποταμιεύσεις, καμία οικονομία δεν μπορεί να κινηθεί υπό οποιοδήποτε καθεστώς. Δεν υπάρχει ρευστότητα στην οικονομία, δεν μπορούν να γίνουν επενδύσεις, όλα αυτά τα πράγματα που λίγο πολύ τα συζητάνε. Αρνητική. Η καμπύλη αρχίζει και γίνεται καθολική μέχρι και το τελευταίο χρόνο. Φυσικά σήμερα μέσα στην κρίση καταλαβαίνετε τι μπορεί να γίνει. Και μόνο το γεγονός ότι αυτή η κρίση και αυτά τα χαρακτηριστικά καταλαβαίνετε τι χαμός γίνεται. Με την είσοδο του ευρώ, χώρια όλα τα άλλα, με τη δημοσιονομική αυστηρότητα και όλα αυτά, γίνεται μια σοβαρή μετατροπή στο χρέος. Το χρέος, το 80% καταναλωτικό χρέος που είχαμε τότε, είχε κατέβει περίπου το 70%, γίνεται αυτόματα χρέος σε ευρώ. Και έτσι ουσιαστικά ολόκληρο το δημόσιο χρέος της χώρας μετατράπηκε σε χρέος εξωτερικό, σε σκληρό νόμισμα, το οποίο δεν ελέγχει την ελληνική οικονομία, ούτε απηχεί την ελληνική οικονομία, ούτε τις ανάγκες ρευστότητάς της, ούτε ανάγκες επενδύσεων, τίποτα από αυτά. Από εκεί και πέρα, για όσο που μας το κοιτούσαμε το πρόβλημα, είτε παρακολουθούσαμε, είτε εξ επαγγέλματος, είτε εντάξει, γιατί μας ενδιέφερε το θέμα, έτσι, ξέραμε ότι ήταν η ιστορία αντίστροφης μέτρησης. Απλά το θέμα ήταν πότε θα κάθισε η βάρκα. Διότι το μόνο πράγμα που μπορούσες να κάνεις σαν δημόσιο, στον όγκο που είχες πλέον στο δημόσιο χρέος, ήταν να βρίσκεις, να δανείζεσαι, η τακτική δηλαδή που ακολουθούσε το κράτος, πουλούσε ομόλογα, πλήρωνε χρέη. Στη δεκαετία το 92% του νέου δανεισμού πήγαινε για πληρωμή, γινόταν για πληρωμή παλιότερων χρεών. Στη δεκαετία τελευταία. Αναχρηματοδότηση ακριβώς. Και το συνολικό έλλειμμα, μαζί με το κρυφό έλλειμμα, δεν ήταν παρά μόνο το υπόλοιπο 8%. Το καθ' αυτό πρωτογενές έλλειμμα, που υπολογιζόταν εκείνη την εποχή, με όλες τις αναμορφώσεις που έχει κάνει τώρα η Eurostat, απορροφούσε από το νέο δανεισμό μόλις το 3,6%. Για να καταλάβετε τώρα πόσο παρούφα είναι για όλη τη συζήτηση να πάρουμε πρωτογενή πλεονάσματα, και αυτό θα μας λύσει το πρόβλημα του χρέους. Και κολοκύθια με τη ρίγα μου, συγγνώμη, κιόλας την έκβαση, αλλά να σοβαρευτούμε. Το πρωτογενές έχει σημασία όταν δεν έχεις τεράστιες δανειακές ανάγκες μόνο και μόνο από την αναχρηματοδότηση του χρέους. Για να σας πούμε, για αυτό να κλείσω, γιατί μπορούμε να συνεχίζουμε έτσι ώρες, να λέμε λεπτομέρειες. Να σας πω μόνο, μιλάμε για το 2012. Προϋπολογισμός που κατατέθηκε και ψηφίστηκε, ενώ έχουμε σχεδόν 2 χρόνια επιβολής αυστηρής πολιτικής. Ξέρετε πώς είναι οι δανειακές ανάγκες του ελληνικού δημοσίου για το 2012, σύμφωνα με τον προϋπολογισμό, δεν τα λέω αυτά. Ο προϋπολογισμός 118 δισεκατομμύρια. Αντιλαμβανόμαστε τι σημαίνει αυτό. Όχι πια 360. Προσέξτε, σε ένα ΑΕΠ που υπολογίζεται ότι το 2012 στο τέλος θα είναι περίπου 210 δισεκατομμύρια, πρέπει να δανειστούμε 118. Δηλαδή, ποιο κράτος στον κόσμο έχει φτάσει σε αυτή την ανάγκη δανεισμού και δεν έχει συντριβεί κυριολεκτικά κάτω από οποιοδήποτε συνθήκη. Είναι δυνατόν. Από αυτά τα 118, τα 79 δισεκατομμύρια
Έτσι, σύμφωνα με τις εκτιμήσεις του προπολογισμού, κατά τη γνώμη μου, θα ξεπεράσουν κατά πολύ όλα τα νούμερα. Γιατί είναι βάση σενάριων που είναι τα βέλτιστα σενάρια. Με βάση το πώς θα πάει η κρίση, το πώς θα πάει το έλλειμμα, το πώς θα πάει το εξωτερικό έλλειμμα, όλα αυτά. Είναι τα βέλτιστα σενάρια. Το πώς θα πάει, αν γίνει τελικά, το περίφημο PSI, δηλαδή η εθελοντική ανταλλαγή των ομολόγων. Το βέλτιστο σενάριο που έχουν πάρει. Λοιπόν, και σας λέω, με το βέλτιστο σενάριο, μόνο το αποκριολύσια και το γραμμάτια που πρέπει να ξεπληρώσουν μέσα στο 2012 φτάνουν στα 79 δισεκατομμύρια. Η προσδοκία εσόδων στο κρατικό προπολογισμό είναι 53 δις. Όλα τα έσοδα πιστεύω, τα πρωτογενή, δηλαδή αυτά που παίρνουν από τη φορολογία και από ενδεχομένως άλλες πηγές, αλλά κυρίως είναι φορολογία, 53 δις. Και έχουμε μόνο το αποκριολύσια και το γραμμάτια 79 δις εκτιμήσεις του προπολογισμού. Με δεδομένο ότι θα γίνει κούρεμα των 100 δισεκατομμυρίων, όπως λέει ο κ. Βελιτσέλος, εγώ δεν το πιστεύω ότι θα γίνει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, και θα γλιτώσουμε και από τα 20 δισεκατομμύρια αρχική πρόβλεψη πληρωμής τόκων μέσα στο 12 θα κατέβουν στα 12 δισεκατομμύρια. Με αυτά τα 12 πάμε στα 79. Με καταλαβαίνετε γιατί μιλάμε. Τι συζητάμε τώρα. Δηλαδή, είναι δυνατόν να έχεις αυτά τα δεδομένα, τα επίσημα. Δεν σας λέω τώρα εκτιμήσεις, θα μπορούσαμε να κάνουμε πολλές. Ρεαλιστικές εκτιμήσεις με βάση τα πραγματικά δεδομένα. Τι συζητάμε από εκεί πέρα. Το πρόβλημα της χώρας δεν είναι ο απόλυτος αριθμός του χρέους με την έννοια βεβαίως με το μηδενίσουμε. Γιατί ορισμένοι έχω ακούσει και τα λένε ναι, μωρέ, αλλά η Ελλάδα εντάξει δεν έχει τόσο μεγάλο, υπάρχουν και οι άλλες προσθέτουν και όλες το ελληνικό χρέος που δεν καταλαβαίνουν ότι είναι άλλο αυτό, άλλο το άλλο, άλλο η διαχείριση του ενός, άλλο το άλλο. Δεν μπορούμε να προσθέτουμε έτσι εύκολα πράγματα, ανομοιογενεία. Αυτό είναι στοιχείο της αριθμητική δηλαδή. Δεν είναι. Ανώμια πράγματα δεν τα προσθέτεις. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως λένε ναι, εντάξει, υπάρχουν και άλλες χώρες, ας πούμε, να λένε η Ιαπωνία 220% στο ΑΕΠ, ας πούμε, χρέος. Ναι, το 98% όμως του χρέους της είναι σε γεν. Και το αποδοτείται από το εξαγωγικό πλεόνασμα που είχε μέχρι πρόσφατα τουλάχιστον η Ιαπωνία. Δεν ξέρω πώς εξελίσσεται τώρα σε αυτή την ιστορία και μετά την καταστροφή που υπέστη. Λοιπόν, αλλά θέλω να πω ότι αυτό είναι διαχειρίσιμο χρέος, έστω και αν το μέγεθος είναι τεράστιο. Εδώ όμως, πέστε μου μια χώρα στον κόσμο που καλείται να πληρώσει σε τοποκρεολύσια κοντά το 120 με 140% της 40 χρονιά που βλέπεις των προσδοκόμενων εσόδων του κρατικού προπολογισμού και έχει επιβιώσει. Δηλαδή, συγγνώμη. Οι προηγούμενες χρεοκοπίες τις έχουμε υποστεί σε ποσοστά εξυπηρέτησης χρέους, τα οποία τρομακτικά πιο χαμηλά. Η χρεοκοπία του 32 είχε φτάσει, ας πούμε, το ελληνικό δημόσιο να πληρώνει το 45% του τακτικού του προπολογισμού σε τοποκρεολύσια και χρεοκόπησε. Χρεοκόπησε. Εδώ έχουμε φτάσει στο αμήν. Εδώ συζητάμε τώρα για τα χρέη της Αιγύπτου και έχει τη σημασία να το πούμε εδώ. Ότι ο Αιγυπτιακός λαός που έδειξε τον Μουμπαράκ, με τον τρόπο που τον έδειξε και με το αίμα που του στήχησε. Λοιπόν, και με την αβεβαιότητα που υπάρχει, με την έννοια ότι δεν ξέρει πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση, έχει μια διεκδίκηση να διαγραφούν τα χρέη του Μουμπαράκ. Αυτό το ξεφορτώθηκα, αυτό το κεράτα, συγγνώμη για την έκφραση έτσι. Και τι να πληρώσω εγώ τα χρωστούμενα. Και ξέρετε πόσο χρέος είναι. 80% στο ακαθάριστο χώρο των προϊόντων και 22% το αποχρεωλήσια στα τακτικές δαπάνες του προπολογισμού. Απορροφούν δηλαδή 22% από τις τακτικές δαπάνες. Και οι πρώτοι που έτρεξαν να πούν ναι, έχουμε δίκιο οι Αιγύπτιοι, γιατί να πληρώνουν τέτοια πράγματα, ήταν οι Αμερικανοί. Βγήκαν και είπαν και μάλιστα δικαστές, ανώτατοι δικαστές, ότι ήταν αδιανόητο να πληρώνει ένα κράτος 22% του προπολογισμού του για το αποχρεωλήσια. Γιατί το κάναμε φυσικά, για να διατηρήσουν πολιτική επιρροή την πολιτική του επιρροή στην Αίγυπτο. Και με δεδομένο βέβαια ότι ο Αιγυπτιακός λαός έδειξε τα δόντια του. Ναι, αλλά εκεί για να στηρίξουν το καθεστώς που επεβάλλανε, έτσι. Και δεν έχει ολοκληρωθεί, υπάρχει ένα θέμα εκεί. Τέλος πάντων, δεν είναι εκεί το. Απλά ούτε και εδώ ξέρουμε γιατί γίνεται. Απλά λέω ότι πώς με 2 μέτρα και 2 σταθμά. Το βασικό όμως να ξέρουμε ότι ό,τι και να γίνει το επιβάλλει ο λαός. Αν ο λαός είναι στο καναπέ και κοιμάται, θα του τη φοράνε συνέχεια, συγγνώμη για την αλλά έτσι είναι. Δεν πανάει τις καλύτερες των προθέσεων ο άλλος. Αν έχει απέναντί του μια πολύ πιο ισχυρή δύναμη από την άποψη της διαπραγματικής ισχύως, η ισχύς του ελληνικού πολιτικού συστήματος, εάν θέλει να την ασκήσει βεβαίως, που υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ερωτηματικό εδώ, είναι η δύναμη του λαού. Τι άλλο έχει πολιτικά.
Ναι, λέω, γι' αυτό λέω. Τεράστιο ερωτηματικό. Γι' αυτό λέω. Σήμερα σίγουρα κάποια στιγμή και σίγουρα όλοι οι τραπεζίτες τα γνωρίζουν. Μα εγώ θα καταλήξω με το εξής. Είναι σίγουρο εγώ. Μπράβο, σωστά. Από την πλευρά του και από την πλευρά τη δική μου, μην νομίζεις ότι θα διαθεστούν όλοι. Όχι. Οι περισσότεροι ανοίγουν το στόμα τους και κοιτάνε. Επειδή μου έτυχε να μιλήσω ξανά σε πανεπιστημιακό χώρο όπου υπήρχαν και συνάδελφοι ακαδημαϊκοί, γιατί εγώ δεν είμαι ακαδημαϊκός, λοιπόν, ναι. Όταν τους είπα, ξέρετε τη μελέτη του Αλέξανδρου Διομήτη για το δημόσιο χρέος της χώρας και τι είχε προτείνει για τότε. Δεν ήξεραν τον Διομήτη. Ξέρουν τέσσερις οι οποίοι έχουν ασχοληθεί ειδικά με την ιστορία της ελληνικής οικονομίας, την αναφέρει ο Ψαλιδόπουλος, την αναφέρει ο Κωστής, δεν την ξέρει κανένας άλλος. Και αυτοί διδάσκουν. Έτσι. Δεν λέω ότι είναι όλοι έτσι, αλλά σας λέω ότι είναι ένα μεγάλο κομμάτι, δυστυχώς. Δεν ξέρουν τις μελέτες που έγιναν εκεί πέρα. Όλοι οι επιφανείς οικονομολόγοι ασχολήθηκαν με το θέμα. Ο Ξενοφώντας ο Λότας, ο Δημοσθένης ο Στεφανίδης, ο Άγγελος ο Αγγελόπουλος, ο Δημήτρης ο Κακιτσουνάκης, όλοι οι επιφανείς. Αφού λοιπόν ανέλυαν το πρόβλημα αυτό που λέει, καταλήγει ο Ξενοφώντας ο Λότας στη μελέτη για το εξωτερικό χρέος της χώρας στην εποχή εκείνη. Όχι το 1933. Τη μελέτη του 1933. Λοιπόν, λέει το εξής. Ό,τι και να. Αν με ρωτήσετε τον επαγγελματία οικονομολόγο τι πρέπει να γίνει με το χρέος, θα σας πει δεν είναι η δική μου υπόθεση. Εγώ δεν δίνω τα δεδομένα. Είναι η υπόθεση της κυβέρνησης, του τρόπου που ασκεί πολιτική, του τρόπου της επιλογής των συμφερόντων που υπερασπίζει και των καθεστώτος διπλωματίας που υπάρχει στη χώρα και σε διεθνές επίπεδο. Δεν ήθελε να προτείνει, όπως κανένας οικονομολόγος, διότι υπήρχε το ιδιονυμικό αδίκημα. Έτσι και τολμούσες και έλεγες τότε, διαγράψτε παιδιά ένα χρέος, πας και ανασάνει ο τόπος. Αυτό το πράγμα έπαιρνες για ιδιώνυμο μέσα και δεν ήταν μόνο οι κομμουνιστές, ήταν και αυτοί οι άνθρωποι που άμεσως είχαν κατοικητικές έδρες, όλα αυτά τα πράγματα. Και γι' αυτό είναι εντυπωσιακό το ότι οι μελέτες τους ενός σε οδηγούν σε ένα αναγκαστικό συμπέρασμα, πώς θα το πούμε, να διαβάζεις, ας πούμε, δεν υπάρχει το συμπέρασμα αυτό. Ωστόσο, είναι πάρα πολλές οι μελέτες. Και ειδικά μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, εξαιρετικές μελέτες σε οικονομικά περιοδικά, που ενδεχομένως θα τα έχετε και στη βιβλιοθήκη σας, δεν το γνωρίζω. Ξέρω όμως ότι υπάρχουν στη βιβλιοθήκη της ΑΣΟΕ, γιατί εκεί ήταν πρωτογνώρισα φοιτητής όντως, από μόνος μου. Όπως η Νέα Οικονομία του Αγγελόπουλου, όπως το Αρχείο Οικονομικών και Κοινωνικών Επιστημών του Δημήτρου Κακιτσουνάκη. Ένα αντίστοιχο αρχείο που είχε βγάλει ο Ξενοφώντας ο Ζολότας. Εξαιρετικές μελέτες και μονογραφίες μπορείτε να κατανοήσετε αυτή την εξέλιξη. Δυστυχώς κόπηκε κάπου το νήμα που λέει και ο Ζηλιμαράς για απόλυτο δίκαιο. Κόπηκε το νήμα και έτσι οι μετέπειτα οικονομικές σπουδές στη χώρα δεν τους γνωρίζουν τους ανθρώπους αυτούς. Όχι το έργο τους, όχι το τι άφησαν πίσω. Σαν μελέτες όλα αυτά τα πράγματα κλπ. Τα ονόματα δεν τα γνωρίζουν. Ευχαριστώ. Θα ήθελε κάποιος από το ακροατήριο να προχωρήσει σε ερωτήσεις. Θα κάνουμε μια αλλαγή, θα πάμε μπροστά. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν, μέσω έναν πολίτη, ο οποίος είναι κάτοχος ενός ομολόγου, ενός ονομαστικού ομολόγου, ενός ενεργικού ομολόγου που έχει εξεκμητήσει, ας πούμε ύψους 5.000 ευρώ. Τι θα έχει επίπτωση αυτό το κούραφο που λέμε γι' αυτό. Δεν κάνω το παράδειγμα σου. Γιατί είναι τράπεζα. Η κατάσταση των τραπεζών τη γνωρίζουν. Όταν λες εταιρικό ομόλογο, πώς θα ήθελες να πάρεις το ομόλογο ενός corporate, ας πούμε, μιας βιομηχανίας η οποία χρηματοδοτήθηκε από την αγορά. Θα σας πω ένα άλλο παράδειγμα και εδώ επιτρέψει κάτω το σούπερ έτσι το δικαίωμα από τη σημαία. Αυτή τη στιγμή η Probank είναι μια τράπεζα μικρή, κάνει μια αύξηση κεφαλαίου, τάξεως των 80 εκατομμυρίων. Είναι μια μικρή τράπεζα της τάξης, κάνει μια αύξηση της τάξης των 80 εκατομμυρίων. Δεν είχε πολλά ομόλογα στο χαρτοφυλάκιο, δεν τη φίλη δηλαδή υπερβολικά το haircut. Βγάζει ένα μετατρέψιμο ομολογιακό, το οποίο έχει πολύ συμφερτικούς όρους. Δηλαδή, επειδή είναι τράπεζα η οποία έχει μείνει σχετικά στο απειρόβλητο των ζημιών από την κατοχή ελληνικών ομολόγων,
έχει μια αναπτυξιακή προοπτική στο μέλλον, είναι ένα δεκαετές και αυτό το ομόλογο μπορεί να βγάλει κέρδη. Βγαίνει με ένα επιτόκιο 10%, μπορεί μέσα στην δεκαετία να δώσει μια καθαρή απόδοση σε παρούσες αξίες της τάξης του 6%. Είναι μια καλή απόδοση. Υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις, βγαίνουν κάποιες εταιρείες και κάνουν ομολογιακά δάνεια τώρα, πιστεύοντας στο μέλλον. Εδώ εξαρτάται τώρα εάν πιστεύεις ότι η Ελλάδα θα ανακάμψει. Αν πιστεύεις ότι η Ελλάδα θα ανακάμψει, κάποια ομόλογα εταιρικά διατηρούν την αξία τους. Αλλά εν πάση περιπτώσει δεν τα παίρνουν για άλλους, όπως έχει πάρει το τραπεζικό σύστημα και ό,τι χαρτί είναι συνδεδεμένο μαζί του. Στο παρελθόν, αμαρτητή δεν μπορούσε να υπογράψει αυτό, ενώ τώρα δεν ρωτήσαμε κανένα. Και αυτό δεν υπογράψαμε. Ο λαός πιστεύω ότι περισσότεροι δεν ξέρουν τίποτα, γιατί είναι διαμονές δηλαδή, δεν έχει τη σύμβαση. Μπορεί αυτή η σύμβαση να πάει κάπως στη δικαστήρια. Η σύμβαση δεν έχει περάσει από την κοινή. Άρα είναι παράνομο. Έτσι αλλιώς. Καταρχήν να δείτε τώρα ένα θέμα που συγχωρείτε. Το θέμα είναι ότι θα περάσει. Σωστό. Σωστό, βέβαια. Αυτό είναι πολύ μεγάλη σημασία. Βεβαίως. Θα το δούμε. Και από ποια βουλή δηλαδή. Ακριβώς. Εδώ είναι ένα θέμα νομότας ίδιας Διότι από αυτή τη βουλή μπορεί να περάσει, ξέρω εγώ, με 6 κόστος, από την επόμενη βουλή μπορεί να περάσει καθόλου κόστος. Ακριβώς. Όχι, δεν ισχύει. Δεν έχει ισχύ. Ωστόσο, υπάρχει το εξής. Εκτελείται. Ναι, πώς είναι. Γιατί έχουμε την κυβέρνηση η οποία το εκτελεί. Είναι πολιτικά διέξοδα. Κοιτάξτε να δείτε, το θέμα είναι ότι αυτή η συγκεκριμένη δανειακή σύμβαση, τουλάχιστον εγώ όσο έχω ψάξει, αλλά και συναδέλφους που έχω ρωτήσει, δεν έχουμε βρει αντιστοιχότητες. Δεν έχουμε βρει αντιστοιχότητες, από να έχει υπογράψει κράτος, έτσι. Ουσιαστικά στο 19ο αιώνα, ένας Γερμανός συνάδελφος μου είπε απλά ότι μοιάζει πάρα πολύ με το παραχωρητήριο που υπέγραψε η Ολλανδία όταν εκχώρησε του Μανχάτα στην Ιταλία. Αλλά μιλάμε τώρα. Ναι. Λοιπόν, είναι πάρα πολλά τα προβλήματα. Είναι το γεγονός ότι χωρίς εθνική κυριαρχία, ανεφόρον και αμετάκητα, όπως λέει συγκεκριμένα, ανεφόρον και αμετάκητα απεμπολής. Όχι την τωρινή, δηλαδή τα περιουσιακά στοιχεία που έχει θερμοκρόσει σήμερα, αλλά και τη μελλοντική. Φανταστείτε. Αυτό, ας πούμε, δεν δέχτηκαν να το υπογράψει στο Λάγουλο. Κυβέρνηση του συλλόγου στη διαδοχή. Ζητήθηκε, παραιτήθηκε, ήρθε ο Λογοθετόπουλος, ξαναζητήθηκε, παραιτήθηκε, ήρθε ο Ράκης που το υπέγραψε. Τότε τι έγινε, χωρίστηκαν σε ζώνες επικυριαρχίας των δυνάμεων κατοχής η Ελλάδα. Και αυτό κατέλειε την de facto και της πράγμας η κυριαρχία. Μόνο αυτή η κυβέρνηση έχει υπογράψει στην ελληνική ιστορία παραχώρηση. Αν μπορείς όμως να βρεις μια δικαιολογία, γιατί που δεν υπάρχει δικαιολογία, το συζητάμε, έτσι, και αυτό δικάστηκε και καταδικάστηκε για αυτό το πράγμα στη δίκη των Δοσυλλόγων το 1945 που έγινε. Αλλά τότε είχες πόλεμο. Ήταν ο πόλεμος που έγινε, ιτήθηκες, γι' αυτό και αν σε δικολόγησαν κάποιοι άλλοι στο όνομα του ελληνικού λαού, ιτήθηκες και ιτήθηκες πλατός κατοχής. Εδώ ποια μάχη έδωσες. Πού ακριβώς ιτήθηκες. Έχει υπογραφεί. Έχει υπογραφεί, δεν έχει ψηφιστεί. Έχει υπογραφεί από τον κ. Παπακοσταντίνου και τον πρόεδρο και τον διοικητή της Партίας Ελλάδος. Δεν έχει περάσει την Βουλή. Γιατί οι εικασίες μπορούμε να κάνουμε. Το μόνο που μπορούμε να πούμε, να κάτσουμε, είναι ότι ενδεχομένως απογόντουσαν τη διαμόρφωση σχετισμών με στη Βουλή. Δηλαδή, είναι άλλο πράγμα να του ζητάς, υπέγραψε ένα μνημόνιο, είναι υπέρ της Ελλάδας, σιγά μην καταλαβαίνουν οι βουλευτές τι υπογράφουν. Και άλλο πράγμα είναι ένα ζήτημα τώρα που είναι καραμπινάτη ιστορία. Δηλαδή, ξέρω εγώ, πάμε κάτι. Είχες και την νομοδότηση του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους που λέει ενώ η σύμβαση η ίδια λέει απεμπόληση της ασυλίας για τα περιουσιακά στοιχεία, αποφεύγει να μπει η εθνική κυριαρχία, έρχεται η γνωμοδότηση που είναι παράδειγμα του Νομικού Συμβουλίου και αυτό λέει συνέχεια απεμπόληση εθνικής κυριαρχίας της ασυλίας λόγω άσκησης εθνικής κυριαρχίας. Πάμε κάτι.
κάνει με το γεγονός ότι, από τουλάχιστον λένε οι νομικοί, ότι η ισχύς ενός νόμου είναι με τη δημοσίευση στο ΦΕΜ. Σωστό. Όταν ψηφίστηκε ο νόμος που πέρασε το μνημόνιο, 2 μέρες μετά που ψηφίστηκε, κατέβασαν τροπολογία την οποία την ενσωμάτωσαν στον ήδη ψηφισμένο νόμο. Αυτό είναι καραμπινάτι, δηλαδή παράνομο τελείως. Η τροπολογία που λέει ότι δίνει το δικαίωμα στον Υπουργό Οικονομικών να υπογράφει μόνο στις δανειακές συμβάσεις που θα τις φέρει κατ' εκτίμησή του για ενημέρωση στη Βουλή. Αυτό ενδεχομένως θα χρησιμοποιήσουμε και τώρα για τη νέα δανειακή σύμβαση. Είναι πολύ πιθανό. Θα τα πούμε όλα. Βεβαίως. Βεβαίως. Δεν το ξέρουμε. Κανένας δεν λέει, δεν δεσμεύεται για τίποτα. Είναι πολύ πιθανό να υπάρχει μόνο η συμφωνία και η σύμβαση, η συγκεκριμένη να υπογραφεί. Παρακαλώ, κυρία, ήθιστε να προηγηθεί το κυρίο. Μπορεί να ληφθεί καλύτερα μόνο τεχνοκρατικά. Οι πολιτικοί έχουν δείξει σε όλες τις χώρες ότι είναι ανίκανοι να το ακολουθήσουν όλο αυτό το πράγμα. Έχουμε τώρα 3 χρόνια που είμαστε σε μια κατάσταση η οποία δεν βγάζει πουθενά. Εάν είχαμε στείλει ένα τεχνοκράτη στην Ευρώπη να λύσει όλο αυτό το ζήτημα. Ξεκάθαρα. Από όσα είπε ο κύριος Καζάκης προηγουμένως, τα οποία στην πλειοψηφία του στα συνοπολογώ, έχω κάτι επιμέρους συστάσεις στην ακρίβεια περισσότερο των ιστορικών γεγονότων, επειδή είμαι κύριο σχολαστικό, αλλά βεβαίως ήταν υποχρεωμένος να καλύψει και πάρα πολύ χρόνο και το είπε λίγο γρήγορα όλα κλπ. Όπως είδες όμως το συμπέρασμα από την αφήγησή του είναι ότι η διαχείριση του χρέους δεν είναι τεχνοκρατικό ζήτημα, είναι πολιτικό ζήτημα. Και αυτό είναι το συμπέρασμα το οποίο βγαίνει. Δεν μπορούμε τεχνοκρατικά να δώσουμε λύση, διότι τεχνοκρατικά δεν μπορούμε να αποφασίσουμε, ας πούμε, ότι το διαγράφουμε. Έτσι, οι βασικές υποθέσεις, τα βασικά assumptions, τα οποία μας επιτρέπουν να προχωρήσουμε στην αξιολόγηση του βάρους του πραγματικού και στην περιγραφή εναλλακτικών σεναρίων προκριματίζονται από 2 βασικές επιλογές. Πόσο διαγράφουμε και πόσο πληρώνουμε. Αυτό είναι θέμα πολιτικής ευθύνης. Ναι, νομίζω ότι εγώ συμφωνώ απόλυτα. Το ζήτημα της πολιτικής έχει να κάνει με το τι επιλέγεις να υπερασπιστείς. Να το πούμε έτσι απλά. Το πρόβλημα μας δεν είναι ότι έχουμε ανίκανους υπουργούς ή ανίκανους πολιτικούς. Ενδεχομένως να ισχύει και αυτό. Εγώ προσωπικά τους γνωρίζω, έχω τη χείριση των απόψεων, αλλά δεν μετράει αυτό. Έχει να κάνει με το τι υπερασπίζεσαι. Όταν βλέπεις. Γιατί τους δίνεις το benefit της αμφιβολίας. Είναι κοινής, παιδί, τους παραθέτω. Σωστό. Τους έχω πει και πολύ χειρότερα. Ανίκανοι είναι τουλάχιστον. Εγώ πάω να βγάλω ακόμη, άκουσα. Λοιπόν, ακόμη χειρότερα. Λοιπόν, από τη στιγμή που έχεις πολιτικούς που πριν καν προκύψει όλο το μεγάλο πρόβλημα με τις όλες τις διαστάσεις κτλ. Σου λένε ότι από τη στιγμή που έχω δανειστεί, δεν έχω κυριαρχία, δεν έχω δικαιώματα, δεν μπορώ να χαράξω κόκκινες γραμμές. Προσέξτε, όλες αυτές είναι επίσημες δηλώσεις. Πριν υπογράψουν τη δανειακή, πριν προχωρήσουν σε όλα αυτά τα μέτρα, πριν προχωρήσουν όλες τις δεσμεύσεις. Τι σημαίνει στην πραγματικότητα? Στην πραγματικότητα ακυρώνουν ό,τι έχει κατακτήσει η ανθρωπότητα από την εποχή του Σόλωνα. Από την εποχή του Σόλωνα κατοχύρωσε η ανθρωπότητα το δικαίωμα του οφειλέτη σε συγκεκριμένα, κατοχύρωσε ορισμένα δικαιώματα για τον οφειλέτη. Ότι δεν μπορείς να σε κάνει δούλο ο άλλος επειδή χρωστάς. Θα ήταν αδιανόητο να πούμε για ένα φυσικό πρόσωπο ότι η τράπεζα, επειδή το χρωστάει το φυσικό πρόσωπο, θα πρέπει να τον υποδουλώσει. Με τον καταστήσει δουλοπάρικο, όπως ήταν παλιά, στο Μεσαίωνα, όπου χρωστούσαν τους άρχοντες και για να εξακριώσουν δουλεύαν τσάμπα. Είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να ισχύει σήμερα? Λοιπόν, αν δεν ισχύει για ένα φυσικό πρόσωπο, πόσο μάλλον για ένα κράτος, για ένα λαό. Γι' αυτό έχει θεσπιστεί η ασυλία του κράτους. Για αυτούς τους λόγους δεν
επινοήθηκε για έναν άλλο λόγο. Για να αντιμετωπίσει τέτοιου τύπου καταστάσεις. Και μάλιστα είναι σε σκληρό πυρήνα, όπως λέγεται του διεθνούς δικαίου, ώστε να μην επιτρέπει, αν θέλετε, μετατροπές ή τροποποιήσεις αυτή την ιστορία, με εξαίρεση το αρχικό δίκαιο, όπου επιτρέπει εθελοντικά να απεμποληθεί η ηθική κυριαρχία. Και βέβαια, τελείως τυχαία και συμπτωματικά, είναι το δίκαιο το οποίο βάλαμε στην Δανειακή Σύμβαση. Λοιπόν, άρα τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν έχεις απλά ανίκανους πολιτικούς. Έχεις πολιτικούς οι οποίοι επιλέξανε πλευρά. Επιλέξανε να υπερασπιστούν τα δικαιώματα του δανειστή σε βάρος της χώρας και του λαού. Να τα πούμε καθαρά. Στο ποινικό δίκαιο αυτό λέγεται εσχάτη προδοσία. Και όπως και να το κάνεις, ό,τι και να το κάνεις, έτσι είναι. Όχι, όχι, κάνετε λάθος. Η μήνυση του γιατρού, χάρη στις ενέργειες ορισμένων ανώτατων εισαγγελικών λειτουργών σπάνιες, όχι μόνο ισχύει, έχει μεταβιβαστεί στη Βουλή. Και επειδή το συγκεκριμένο αδίκημα, αν και νομικός δεν έχω ασχοληθεί με επαγγέλμα, λοιπόν, δεν παραγράφεται, και αυτό τι σημαίνει, περιμένει τη σύνοδο της Βουλής που θα το εξετάσει. Παραμένει ως έτοιμα στη Βουλή μέχρι να έρθει κάποια σύνοδο της Βουλής που θα πει δεν ισχύει ή ισχύει και προχωρά. Ναι, θέλω να πω, ελπίζουμε, εντάξει, ελπίζουμε και ιδιαίτερα νέοι άνθρωποι εσείς, να το πούμε και πιο αγωνιζόμαστε για να αλλάξουμε ή να έχουμε κοινοβούλια που πραγματικά να μας αντιπροσωπεύουν και να μην αντιπροσωπεύουν κάποιους άλλους ή να συγκροτούν, αν θέλετε, πλειοψηφίες οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση με τα λαϊκά συμφέροντα όπως και να τα ορίσει κανείς. Ναι, αλλά τη στιγμή όμως που έχεις να κάνεις με δανειστή, θα πρέπει να παίξεις με τους όρους του δανειστή. Πώς? Από τη στιγμή που είσαι στο παιχνίδι του δανειστή, θα πρέπει να παίξεις και με τους όρους του. Δηλαδή είμαστε με κάποιο τρόπο δέσιμοι. Δεν είναι πάντα έτσι. Υπάρχουν κανόνες στο παιχνίδι αυτό. Δεν είναι υποχρεωτικό ούτε να αδικήσουν, ούτε όμως και να σε αδικήσουν. Δηλαδή, το διεθνές δίκαιο έχει ένα σύστημα κανόνων που μπορείς να διαπραγματευτείς τη συγκεκριμένη σου θέση. Η συνθήκη της Λισαβόνας προβλέπει το 122 άρθρο. Αυτό δεν καλέστηκε ποτέ η χώρα. Δεν είναι η συνθήκη της Λισαβόνας είναι η συνθήκη του ευρώ. Το 122 σημαίνει ότι αν βρεθεί μια χώρα σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης υπεράνω των δυναμεών της να τη διαχειριστεί, και μια τέτοια είναι η παγκόσμια κρίση, έτσι, ζητάει συνδρομή, ακόμη και χρηματοδοτική. Γιατί για παράδειγμα να το κάνουν αυτό, να πάρουν τα χρήματα να αγοράσουν στη δευτερογενή αγορά τα μόνο, να το σκίσουν. Ή τέλος πάντων ένα μέρος των ομολόγων να μπορεί να αποσοβηθεί ένα μέρος, τουλάχιστον να μας δοθεί ένα χρονικό διάστημα, ώστε να το διαχειριστούν από άλλη βάση. Θέλω να πω, υπάρχουν κανόνες, δεν είμαστε. Επειδή χρωστάνε, μας δίνουν χειροπόδαρα και μας πάνε στο σκλαβοπάζαρο να μας πουλήσουν. Να σε αυτό να βρούμε έναν τρόπο. Εδώ μιλάμε μέρα με τη νύχτα. Θα σας πω χαρακτηριστικό παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή κλείνουν όλα τα ερευνητικά ιδρύματα της χώρας. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Λύθινη εποχή, καθαρά. Για πολύ, για ποιο λόγο. Είναι πολύ απλό. Το τι σφυράνε, προσέξτε. Έρχεται λοιπόν κάποιος και λέει: έχω μια ωραία ιδέα. Κλείνουμε το ΙΠΜΕ, οπότε οικονομάμε αυτό το κόσμο που έχει το ΙΠΜΕ. Έτσι, άρα το εμφανίζω και στον Κοσμάκη. Λέει: κοίτα εδώ, έχουμε και οικονομίες. Και μετά τα οικονομάμε μεταξύ μας, αξιοποιώντας τον ορυκτό και παραγωγικό πλούτο που έχει καταγράψει το ΙΠΜΕ. Κάνουμε το νέο φορέα πετρελαϊκό νερό. Ο οποίος είναι σε διάφορους. Εδώ έχει ενδιαφέρον τώρα. Προσέξτε, από το ΙΠΜΕ που μας είπαν, ενώ έχουν σαφέστατη γνώμη για το πώς έχουν τα κοιτάσματα χρυσού παράδειγμα. Στην Ελλάδα. Είναι σημαντικό. Το ξέρουν. Στο ΙΠΜΕ το ξέρουν πάντα. Τους έχουν απαγορεύσει με υπουργική εντολή εδώ και χρόνια, όχι τώρα, να δίνουν στοιχεία γι' αυτό. Και έτσι δίνουν στοιχεία μόνο οι εταιρείες εκμετάλλευσης του χρυσού, όσες και όποιες υπήρξαν κατά καιρούς. Βεβαίως, μια εταιρεία εκμετάλλευσης χρυσού και το δικό της όφελος δεν δίνει όλο το κοίτασμα, ούτε το αποτιμά με τον τρόπο που το κάνει. Συν όλα τα παράγωγα, τις κουρίες που λένε, το χαρκό που βγάζει, το ασίμι που βγάζει παράλληλα, γιατί το συγκεκριμένο κοίτασμα, ειδικά στο στρατό, δεν δίνει μόνο χρυσό, δίνει και άλλα πράγματα. Ωστόσο, το συγκεκριμένο μάλιστα εκχωρήθηκε με 11 εκατομμύρια. Δηλαδή, μιλάμε για αστείο. Μιλάμε κοίτασμα που κατελάχιστον 25 δισεκατομμύρια άμεσα μεταπηγήσουν χρυσό. Και σε συνθήκες τέτοιες κρίσεις, με το
στα ύψη, με όλα αυτά τα σχετικά πράγματα που θα έχει μια χώρα. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αυτό που μετά. Θέλω να πω δηλαδή ότι αν κάνουμε αυτού του τύπου τη παρεμβάση στο κράτο, στο δημόσιο, και ταυτόχρονα αξιοποιούσαμε τα σχετικά πλεονεκτήματα που έχει η χώρα ω οικονομία, φυσικό πλούτο, εκτό πλούτο, θα είχαμε μια γρήγορη ανάταξη στον βαθμό όμω που ελέγχασε την οικονομία μα. Γιατί αν μα την ελέγχουν άλλοι, ό,τι και να κάνει, ό,τι κολοτούμπε στον αέρα να κάνει, η πολιτική μα είναι ειδική σε αυτό, είναι λογικό να μην καταφέρει απολύτω τίποτα. Απολύτω τίποτα. Πρέπει να έχει τα δικά σου εργαλεία. Να ελέγξει τα εργαλεία μακροοικονομική πολιτική. Δεν μπορεί να τα παραδώσει, ειδικά σε αυτέ τι συνθήκε. Αναπτύξου, ανέπτυξε ρυθμού, ανέπτυξε επίπεδο, δημιούργησε υποδομέ και τότε συζητά πώ και με ποιο τρόπο μοιράζεσαι μακροοικονομικά. Όπω το εργαλείο του νομίσματο, όπω το δημοσιονομική πολιτική, όπω τη στατική πολιτική. Την Τράπεζα τη Ελλάδο, ούτε κάτι την ελέγχει. Και εδώ φτάσαμε στο σημείο. Ο κ. Προκόπης Παπαδόπουλος σήμερα μας είπε ότι όταν, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, και το λέω σας το λέω γιατί μας το είπε, γιατί κατέθεσε μια συγκεκριμένη ερώτηση, λέει ότι όταν έφυγε η κυβέρνηση Καραμανλή, στο κοινό κεφάλαιο των ασφαλιστικών ταμείων ήταν 9 δισεκατομμύρια τα ομόλογα και πέρα από φτάσει 28. Και μάλιστα τα αγοράσανε, ενώ ήμασταν με την Τρόικα, που σημαίνει βεβαίως ότι ξέρανε πολύ καλά ότι θα χάσουν την αξία τους. Πέφτανε συνεχώς στην δευτερογενή. Και μάλιστα τα αγοράσανε με μονοπωλιακά υψηλές τιμές, δηλαδή με επιλεκτικές τιμές, από συγκεκριμένες τράπεζες τα οποία τους εξαποτονόντουσαν. Εάν έχεις μια τέτοια κεντρική τράπεζα, γιατί δεν είσαι εχθρός. Δηλαδή η πράξη αυτή, όπως και ενδεχομένως κι άλλες που εικάζει κανείς ή βλέπει κανείς την πράξη. Όχι, διότι, όχι. Όχι, όχι. Γιατί τους το δίνει το δικαίωμα νόμος. Έχει περάσει ειδικός νόμος του 1997 για αυτό. Όχι, όχι, το 1997 πέρασε ένας νόμος, το οποίο φωνάζαμε κατά δεν μας άγγειλε. Τέλος πάντων. Έτσι. Δεν υπήρχαν και εμείς μαζί, ούτε καν. Λοιπόν, το 1997 λοιπόν πέρασε ένας νόμος που πέρα από τα άλλα τα τραγικά που προέβλεπε ότι όλα τα νύπη ΔΕΛΤΑ νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, ό,τι ρευστά διαθέσιμα έχουν, πρέπει να τα καταθέσουν στην Τράπεζα της Ελλάδος και η Τράπεζα της Ελλάδος να αποδώσει ένα συγκεκριμένο επιτόκιο με το διαθέσιμο. Μέχρι εδώ καλά. Δεν υπάρχει πρόβλημα σε σχέση με αυτό. Ναι, κάπου πρέπει να φυλάσει τα πρόβλημα. Και για να μην σε εκμεταλλεύονται υποτίθεται, ας πούμε, οι ιδιωτικές τράπεζες, πας στην κεντρική τράπεζα για να σε καλύπτει. Και υπάρχει μια σταθερότητα επιδοκίου, οπότε σου λέει, εντάξει, έχεις μια απόδοση ανεξάρτητα από το πώς διακυμαίνεται έτσι. Και ήταν και τότε που είχε ψηφιστεί, ήταν πιο υψηλό από το τραπεζικό επιτόκιο που ενδεχομένως έδινε μια ιδιωτική τράπεζα. Αυτό ήταν το δόλωμα. Αλλά προέβλεπε και άλλα πράγματα. Πρόβλημα. Το κοινό κεφάλαιο που σχηματίζεται. Οι διαχειριστές είναι η Τράπεζα της Ελλάδος που της επιτρέπεται να το διαχειρίζεται κατά το δοκούν χωρίς να ενημερώνει τα διοικητικά συμβούλια των νομικών προσώπων του δημοσίου. Και αν τυχόν πέσει έξω στις επενδύσεις της, δηλαδή απομειωθεί η αξία του κεφαλαίου, τότε την ευθύνη δεν τη φέρει η Τράπεζα της Ελλάδος. Δεν ξέρω ποιος τη φέρει. Δεν τη φέρει η Τράπεζα της Ελλάδος. Και εκεί είναι το παλαιό. Συγγνώμη, αλλά εκεί είναι το ζήτημα τώρα. Προσέξτε. Αγόρασε ομόλογα σε συνθήκες που ήξερε πολύ καλά, όχι οι τραπεζίτες που είναι μέσα στα πράγματα. Οποιοςδήποτε έχει στοιχειώδη λογική, παρακολουθούσε τα πράγματα, ήξερε ότι έτρωγε φούτο. Τα αγόρασε από ό,τι τουλάχιστον λέει η αγορά. Έτσι. Και τώρα αυτό ζητάει ο κ. Παυλόπουλος να μάθει με βάση τα στοιχεία να δηλωθούν η κίνηση των ομολόγων. Σε τι τιμή, πότε αγοράστηκαν, πότε πουλήθηκαν, πότε παραγοράστηκαν. Γιατί δυστυχώς τα στοιχεία που το δυστυχώς είναι για τους ανθρώπους που έβαζαν τα λεφτά τους. Το δυστυχώς είναι το εξής, ότι στον πίνακα που έδωσε η Τράπεζα της Ελλάδος μετά από πολλές φωνές πολλών νομικών προσώπων, όταν ξέσπασε η ιστορία, γνωστοποιήθηκε μάλλον η ιστορία, παρουσιάζει ένα ποσό γύρω στα 300 περίπου εκατομμύρια που είναι, λέει, κέρδος από επαναγορές. Που σημαίνει, δεν ξέρω αν κάνω λάθος, στην πραγματικότητα έπαιζαν τα ομόλογα που αγόραζαν. Και από εκεί διαμορφώθηκε ένα κέρδος στο κοινό κεφάλαιο. Βεβαίως και άλλο κέρδος για αυτούς που τα παίζανε τα ομόλογα. Αυτό στην πράξη τι λέει, ότι αγοράζω εγώ σε ψηλές τιμές, σε σχέση με την δευτερογενή αγορά την εποχή που την αγοράζω, από συγκεκριμένη τράπεζα, που βεβαίως δεν θα εξαποδοθεί για τους γνωστούς λόγους, και μετά σορτάρω τα ομόλογα, γιατί μόνο έτσι, σε αυτή την περίοδο πώς να κάνω. Δηλαδή, κάνω ανοιχτές πωλήσεις με ομόλογα που επιδεινώνει την καθοδική τάση των τιμών
τρέχουσα αξία του ομολόγου, δεν θα ομολογήσω σε κανένα. Εντάξει, μια στο ταμείο που είναι αντιολογικό. Αυτό είναι. Όταν λοιπόν έχει μια τέτοια τράπεζα που κερδοσκοπεί σε βάρος σου, η κεντρική σου τράπεζα, έτσι. Αυτό είναι το δράμα. Και μάλιστα σε συνθήκες που η κερδοσκοπία δεδομένα οδηγεί σε ζημιά. Λοιπόν, αν αυτό τότε τι θα τους κάνεις από τους εχθρούς. Με συγχωρείτε. Αυτό είναι χειρότερο από το να σου ορμήξει η Τουρκία. Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει μεγάλη ιστορία σχετικά με αυτό. Η τράπεζα είναι τεράστιο κεφάλαιο και είναι μεγάλη ιστορία. Λοιπόν, δεν είναι τυχαίο ότι κρατάει η Βρετανία κρατάει την τράπεζα της κρατική. Είναι ένα στυλοβάτης. Και μια Βρετανία, η οποία το 43% των βασικών συναλλαγών παγκόσμιο, δεν είναι μια οικονομία, τέλος πάντων, αυτό. Το City αυτή τη στιγμή ελέγχει την αγορά παραγωγών και ταυτόχρονα την αγορά των νομισμάτων. Εξού και το γεγονός ότι δεν ήθελε να ενταχθεί στην πρόσφατη συμφωνία τη 9η Δεκεμβρίου. Λοιπόν, για να προστατεύσει ακριβώς αυτό το συγκεκριμένο μέτρο. Με αυτούς τους τρόπους μπορούμε, νομίζω, βεβαίως δεν είναι εύκολη ιστορία στην κατάσταση που βρισκόμαστε, αλλά μπορούμε με αυτούς τους τρόπους να ανατάξουμε την οικονομία. Βεβαίως, κατά τη γνώμη μου, το κλειδί είναι να επενδύσουμε στη ζωντανή εργασία και όχι στην ανεργία. Γιατί αυτή τη στιγμή επενδύουν στην ανεργία, επενδύουν στην ύφεση, επενδύουν στην αποεπένδυση της οικονομίας, γιατί οι επενδύσεις πέφτουν δραματικά. Λοιπόν, αν επενδύσουμε όμως στην πραγματική ζωντανή εργασία, που σημαίνει στο να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας, στο να επενδύσουμε στη γνώση, στην παραγωγή γνώσης, άρα τα ελληνικά κέντρα όχι απλά μας χρειάζονται, αλλά μπορούν να αποτελούν πηγή εσόδων σημαντικών. Στο email μας έλεγε ότι αν κοστολογούσαν μία πεντάρα, δεν είναι εκπαιδευμένοι, σας στα νέα, δεν ξέρετε τι είναι πεντάρα, είναι κάτι ό,τι πιο φτηνό υπήρχε επιγραμμίσει, ούτε καν στα παιδικά μου χρόνια υπήρχαν κάτι νομίσματα της πλάκας. Ναι, ξεδάκιο, με μια τρύπα στη μέση, μια πεντάρα, δηλαδή δεν κάνει τίποτα. Μια πεντάρα, τα κοιτάσματα που έχουν πιστοποιήσει το ΕΙΜΕ και εξερευνούν ξένοι γεωλόγοι, γεωφυσικοί, πανεπιστήμια κτλ., θα είχε καλύψει το μισό του συνολικού προγράμματος δημοσίων επενδύσεων του κράτους για τα επόμενα 20 χρόνια. Μια πεντάρα. Δηλαδή τέτοιες δυνατότητες έχεις. Έχεις δυνατότητες. Δεν λέμε ότι η ελληνική οικονομία θα πάει να γίνει η νέα Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ή ξέρω εγώ οτιδήποτε. Αλλά τουλάχιστον αν μη τι άλλο, θα μπορούσε να αναφανεί με σοβαρότητα υπέρ του λαού της, να μην είναι σε αυτή την κατάσταση. Η οποία θα πάει σε ακόμη στο χειρότερο. Είναι δεδομένο αυτό. Δηλαδή τα νούμερα να μην λειτουργούν. Τώρα να ξαναγυρίσουμε σε αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Δηλαδή με τους πολιτικούς, το πολιτικό σύστημα. Να μου επιτρέψετε, συγγνώμη, επειδή έχουμε αναλάβει και κάποιες συμβατικές υποχρεώσεις απέναντι στο Πανεπιστήμιο για τον χώρο, θα πρέπει αναγκαστικά να ολοκληρώσουμε. Έχω μια ερώτηση που τρέπονται όλοι να την κάνουν, φοβόνται οι τηλεαστέρες. Εγώ δεν είπα τίποτα εγώ για τη δραχμή, είπα εγώ κάτι. Θυμάστε, τώρα τελευταία έχουν αρχίσει και λένε τι θα κάνουμε στο τέλος. Τι είναι αυτό που θα μας βγάλει από το τούνελ. Η δραχμή είναι με προϋποθέσεις, εγώ θέλω να μάθω τι θα γίνει.